Έτσι λοιπόν, όπως και πέρσι και φέτος, δεν θα μπορούσε να λείπει από το φεμινιστικό μας φεστιβάλ μια συζήτηση που αφορά τους ΛΟΑΤΚΙ αγώνες. Όχι μόνο για όσους από εμάς αντιλαμβανόμαστε τη λεσβιοσύνη μας συνδεδεμένη με τη φεμινιστική μας θέση, αλλά και γιατί ο φεμινισμός μας χωράει πολλές καταπιέσεις, πολλές ταυτότητες και εμπειρίες, και γιατί ξέρουμε, όπως σημειώνεται και στη θέση 7 του φεμινιστικού μανιφέστου για το 99%, που το έχουμε κουβεντιάσει πολλές φορές και αποτελεί για μας έμπνευση, γιατί ξέρουμε λοιπόν ότι ο καπιταλισμός προσπαθεί να ελέγξει τη σεξουαλικότητα, όπως γράφει η 7η θέση, εμείς θέλουμε να την απελευθερώσουμε. Η πρώτη μας λοιπόν συζήτηση έχει τίτλο «ΛΟΑΤΚΙ και τάξη, εργασιακές εμπειρίες αορατότητας». Αορατότητας. Να συστηθώ κιόλας, είμαι η Κατερίνα Σεργίδου, θα συντονίσω τη σημερινή συζήτηση, της οποίας τα βήματα και το σκεπτικό οργανώσαμε από κοινού με τη Σαφώ Διαμαντοπούλου. Να πω ότι μαζί μας στο πάνελ έχουμε τη Μαρία Κεφαλά, που είναι υπεργογός ανάμεσα σε άλλα πολλά, την Άννα Κουρουπού, που είναι διευθύντρια του Red Umbrella Athens, και τη Δήμητρα Κυρίλου, που είναι ακτιβίστρια, συγγραφέας και μέλος των Proud Seniors Greece, ομάδα υποστήριξης ΛΟΑΤΚΙ ατόμων 50 και άνω. Πριν δώσω το λόγο στις προσκεκλημένες μας, θα ήθελα να παρουσιάσω εν συντομία το σκεπτικό και κάποιες θέσεις της συνέλευσης για αυτό το ζήτημα. Πρώτα απ' όλα, για την ιστορία να πούμε ότι τα τελευταία χρόνια η συνέλευσή μας έχει συστηματική παρουσία και δημόσιο λόγο σε ό,τι έχει να κάνει με το ΛΟΑΤΚΙ κίνημα. Πλακήκαμε ιδιαίτερα στο δίκτυο το δικαίωμα στο γάμο και την τεκνοθεσία για όλα τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα, και πραγματικά σε κάθε βήμα αυτής της διαδικασίας νιώθαμε στο δέρμα μας, στο πετσί μας, ότι η ιστορία της ισότητας και της απελευθέρωσης από την καταπίεση είναι απολύτως συνδεδεμένη με την ταξική μας θέση. Τώρα, συζητώντας όταν ξεκινάγαμε για το από το πού θα πιάσουμε αυτή την κουβέντα φέτος, συμφωνούσαμε ότι δεν μας αρκεί να επαναλάβουμε μια κουβέντα για όλα τα δικαιώματα που δεν έχουμε ως ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Είναι δηλαδή μια συζήτηση που όσες φορές την κάνουμε, νιώθουμε ότι καθορίζεται από τη διαμάχη γάμος ναι ή όχι, είτε που μένει σε μια φιλελεύθερη κενότητα και το ping-washing που εκφέρεται από προνομιούχα λευκά άτομα, ΛΟΑΤΚΙ, που διεκδικούν την ορατότητα με όρους πρόσβασης στις θέσεις εξουσίας και σε ετεροκανονικά πλαίσια. Θέλω να θυμίσω ότι σε μια συνέντευξη του πριν από ένα χρόνο, ο Αλέξης Πατέλης, διευθυντής του Οικονομικού Γραφείου, κάνεις την κρυμάτσα Λέκα, διευθυντής του Οικονομικού Γραφείου του Πρωθυπουργού και ανοιχτά ΛΟΑΤΚΙ άτομο, υποστήριζε ότι αν οι επιχειρήσεις ακολουθήσουν μια gay-friendly πολιτική, έχουν να κερδίσουν πολλά, αφού αγκαλιάζοντας τη διαφορετικότητα αυξάνουν τα κέρδη και μετοχές τους. Υπάρχουν επίσης κάποιες λίγες έρευνες, οι οποίες παρουσιάζουν τα τραγικά ποσοστά ανεργίας, επισφάλειας, κακοποίησης και παρενόχλησης που αντιμετωπίζουν τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Δεν θέλω να σας κουράσω με αριθμούς. Πάντως και αυτές οι έρευνες είναι λίγες, είναι αποσπασματικές και δεν μπαίνουν στη διαδικασία να δουν τις διαβαθμίσεις που υπάρχουν εντός της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, ανάλογα με τα ταυτότητα φύλου, ταξική θέση, το μορφωτικό επίπεδο κτλ. Τώρα, για να βάλουμε και λίγο το προσωπικό που είναι και πολιτικό στην κουβέντα μας, το δικό μας εμπειρικό σημείο εκκίνησης ξεκινά από μια ομάδα λεσβιών που συζητούσαμε τι θα σήμαινε για εμάς το ενδεχόμενο να διοριστούμε ως αναπληρότερες στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση σε δημόσιο σχολείο στην επαρχία. Άλλες έχοντας βιώσει μια σχετική ασφάλεια στις οργανώσεις μας σε κάποια πανεπιστημιακά περιβάλλοντα, έστω για μικρό χρονικό διάστημα. Άλλες άνεργες και άλλες έχοντας ήδη εμπειρία στο δημόσιο τομέα ή σε σχολείο ή στην ιδιωτικό, ξέραμε προφανώς ότι αυτή δεν θα είναι μια εύκολη υπόθεση και ότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε υπερπολαπλάσια προβλήματα σε σχέση με τις straight συναδέλφους μας. Τι σημαίνει λοιπόν, πάλι θέσαμε το ερώτημα, τι σημαίνει λοιπόν ότι η ορατότητα στην εργασία, αν αυτό είναι ένα ζητούμενο, είναι ένα ταξικό και φεμινιστικό ζήτημα. Η συζήτηση αυτή είχε πολλά πικρά υποθετικά σενάρια. Μπορείς να είσαι ανοιχτά λεσβία σε ένα σχολείο ή και στις περισσότερες δουλειές στις μέρες μας. Μπορείς να είσαι ανοιχτά λεσβία σε μια μικρή πόλη, ΛΟΑΤΚΙ άτομο, να ζεις με τη σύντροφό σου. Πόσα όρια μπαίνουν σε μια κουβέντα με τις και τους συναδέλφους σου, τι εκστρατείες θα ξεσήκωναν εναντίον σου οι γονείς, πώς κάθε συζήτηση μπορεί να αποτελεί εν δυνάμει μια διαδικασία απόφασης για ένα πιθανό coming out και πολλά ακόμα. Φυσικά δεν δίνουν όλες οι συντρόφισσες και οι φίλες τις απαντήσεις και δεν χρειάζεται. Όμως το σίγουρο είναι πως και οι ερωτήσεις αλλά και οι απαντήσεις με πολύ υλικούς όρους αναδεικνύουν ότι η απάντηση δεν αφορά απλά ένα ζήτημα ατομικής επιλογής ή άποψης ή αισθητικής, αλλά αφορά τις ευκαιρίες για μια πιο αξιοπρεπή δουλειά στην καλύτερη, ασφαλή, ελεύθερη και ούτω καθεξής. Επομένως,
Λιγότερες πόλεις, λιγότεροι κίνδυνοι, πολλή σκέψη και σχεδιασμός. Καλύτερα να δηλώσουμε Αθήνα. Και σε όλα αυτά τα ερωτήματα έρχονται να προσθεθούν καλοπροαίρετες ή και αφελείς συμβουλές ανθρώπων που λένε πως φυσικά δεν χρειάζεται αυτή η ορατότητα να μπαίνει πρώτη στη λίστα. Πράγματι, για πολλές είναι έτσι. Αλλά όπως είπα και πριν, ξέρουμε ότι αυτό δεν αποτελεί μια συνθήκη, μια προσωπική επιλογή, ούτε εμπίπτει στην φιλελεύθερη αναλυτική κατηγορία της ελεύθερης ατομικής επιλογής. Επομένως, το ζήτημα και της ορατότητας και της ασφάλειας και της ελευθερίας και των δικαιωμάτων στην εργασία δεν είναι ένα προσωπικό ζήτημα, αλλά μια απόφαση για το πώς επιβιώνει και την παλεύει η κάθε μία. Και έτσι αυτή η συνθήκη έρχεται να μας υπενθυμίσει με αυτόν τον πολύ τρανταχτό τρόπο ότι το πολιτικό είναι προσωπικό, ότι το προσωπικό είναι ταξικό και ότι αυτό που για άλλες και άλλους είναι μια γνώμη, για κάποιους και κάποια είναι η ζωή μας. Ζωή ευάλωτη, ρευστή, επισφαλής, που σκοτώνεται μέρα μεσημέρι στην Ομόνια, σε μια βάρκα στην Πύλο ή τραυματίζεται στον δρόμο, σε ένα σπίτι, στο σχολείο ή στο πεζοδρόμιο. Και έτσι η ορατότητα πραγματικά συνδέεται με ένα σωρό άλλα πράγματα, όπως είναι η ασφάλειά μας στον χώρο εργασίας, η δυνατότητα πρόσληψης, η υπεράσπιση εναλλακτικών οικογενειακών δικτύων, ιδιαίτερα όταν αυτά τα δίκτυα δεν είναι νομικά κατοχυρωμένα. Και επίσης έχει να κάνει με το αυθόρμητο μοίρασμα της καθημερινότητας, ακόμα και με το ζήτημα της μετανάστευσης σε χώρες όπου όλα αυτά που συζητάμε είναι αυτονόητα, είναι πολύ περισσότερο λυμμένα κτλ. Αυτό λοιπόν, εν συντομία, ήταν το δικό μας σημείο κίνησης για αυτή την κουβέντα. Αυτή η εμπειρία, η ταξική, που δεν είναι και πιο επισφαλής. Γνωρίζουμε, για παράδειγμα, ότι τα τρανς άτομα δεν έχουν τις περισσότερες φορές καν το δικαίωμα αυτής της επιλογής. Γνωρίζουμε ότι κάποιες, ακόμα και μέσα στην επισφάλειά μας, έχουμε περισσότερα προνόμια από κάποιες άλλες. Σε κάθε περίπτωση, αποφασίσαμε να σκάψουμε λιγάκι πιο βαθιά, να μιλήσουμε για αυτή τη διαθεματική σχέση τάξης και σεξουαλικότητας, να φανταστούμε, ας πούμε, ακόμα και το τι τύπου συνδικαλισμό θα θέλαμε. Για παράδειγμα, διαβάζοντας και ετοιμαζόμενες για αυτή τη συζήτηση, διαβάζαμε ότι στην Αμερική υπάρχει παράταξη σχήμα περηφάνεια στη δουλειά, η οποία προσπαθεί να θέσει όλα αυτά τα πράγματα στους χώρους εργασίας. Θα μπορούσαμε λοιπόν να συζητάμε για κάτι τέτοιο και στην Ελλάδα. Έτσι λοιπόν, για να το κλείσω, θα επαναλάβω ότι και για τη συνέλευση 8 Μάρτη και για εμάς η εργατική τάξη, οι εργαζόμενες και εργαζόμενοι έχουν και φύλλα και σεξουαλικότητες, έχουν γραφτεί σπουδαίες σελίδες στην ιστορία για τις στιγμές εκείνες που τμήματα της εργατικής τάξης, παράλληλα με τις απεργίες τους, εξέφρασαν ελεύθερα τη σεξουαλικότητά τους στον δρόμο, ενώθηκαν με άλλα καταπιεσμένα τμήματα της κοινωνίας. Και ιδιαίτερα αυτό το τελευταίο έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, ακριβώς για να καταλάβουμε καλύτερα αυτό το 99% για το οποίο μιλάμε. Αυτό το 99% για το οποίο δεν αποτελεί ο στόχος για να φτάσουμε σε αυτό, δεν έχει να κάνει με το να πούμε λιγότερα, να δείξουμε λιγότερα, να υπομείνουμε περισσότερα, αλλά αντίθετα να συνειδητοποιήσουμε ότι ο έλεγχος της σεξουαλικότητάς μας απειλεί πραγματικά και αφορά ολόκληρο το 99%. Του οποίου φυσικά 99% αυτού του εργαζόμενου, φτωχού, τεράστιου κόσμου, κομμάτι του φυσικά είναι οι λεσβείες, οι τρανς και άλλες θηλυκότητες που βρίσκονται, ας πούμε, αποτελούν κομμάτι της παραγωγής και της κοινωνικής αναπαραγωγής. Αυτή η συνειδητοποίηση ίσως μας βοηθήσει να κατανοήσουμε πως ο λόγος που η κανονική εντός εισαγωγικών εργατική τάξη δεν έχει υποτίθεται την πολυτέλεια να ακούσει για τα αιτήματα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων, γιατί τώρα δεν είναι η ώρα, άλλες είναι οι προτεραιότητες μας, ειρωνικά το λέω. Ίσως λοιπόν ο λόγος που η εργατική τάξη δεν είναι τόσο κανονική είναι γιατί οι ανώμαλες, οι λεσβείες, οι γκέι, οι τρανς και τα queer άτομα δεν έχουν αρκετούς συμμάχους για να ορμήσουν στους χώρους και στα σωματεία, δεν έχουν κανονική πρόσβαση στην εργασία για να ανθίσουν, μένει η συζήτηση σε ένα πρώτο επίπεδο και δεν προσπαθούμε να δούμε διαθεματικά τι σημαίνει αυτό το τάξη και σεξουαλικότητα που προσπαθούμε λιγάκι να αγγίξουμε σήμερα. Και έτσι τελικά καταλήγουμε να περιοριζόμαστε, στην καλύτερη σε κάποιες μικρές ιδιωτικές επιχειρήσεις, σε παρασκηνιακά ιδρύματα, στη χειρότερη σε κάτι αόρατα τηλεφωνικά κέντρα ή σε εξεργασία. Το χειρότερο υπάρχει στο αν δεν είναι το επιθυμητό αυτό. Ή φυσικά στην ανεργία και σχεδόν σίγουρα όχι στην επαρχία, με όλα αυτά τα ερωτήματα που έβαζα πριν, ορατότητας, ελευθερίας και ασφάλειας να εκκρεμούν. Έτσι λοιπόν, για να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε το δικαίωμά μας χωρίς όρους στην εργασία ή στην τεμπελιά, στο γάμο είτε στις ελεύθερες σχέσεις χωρίς νομικές υποχρεώσεις, χρειάζεται να συζητήσουμε και να σκεφτούμε ποια είναι εκείνα τα αιτήματα και εκείνες οι πρακτικές που θα κάνουν τους χώρους στους οποίους ζούμε, σπουδάζουμε και εργαζόμαστε ισότιμους, ανοιχτούς και ελεύθερους.
Σίγουρα χρειάζεται σε ένα πρώτο επίπεδο να θυμώσουμε ταξικά και σίγουρα να επιστρέφουμε διαρκώς στη διαθεματική άσκηση φύλο, φυλή και τάξη για την οποία πρώτος μίλησαν οι μαύρες φτωχές λεσβείες. Ίσως ο δρόμος να ξεκινά από κάποιες συλλογικότητες όπως αυτή που οργανώνει σήμερα αυτό το φεστιβάλ, σίγουρα από κάποια σωματεία, από κάποια πάνελ σαν αυτό ή απλώς από αυτές τις κοινότητες φροντίδας, τις πολύ πολιτικές κοινότητες φροντίδας που φτιάχνουμε η μία με την άλλη. Ίσως πάλι χρειαστεί να φτιάξουμε νέα εργαλεία στα οποία τα θετικά να μην έχουν καμία πρόσβαση. Έχοντας πει αυτά, να δώσω το λόγο στους καλεσμένες μας και να μοιραστούν μαζί μας τις σκέψεις τους και να ξεκινήσουμε από την Δήμητρα Κυρίλου. Σωστά, ναι. Ναι. Να επαναλάβω ότι είναι ακτιβίστρια, συγγραφέας και μέλος των Proud Seniors Greece, ομάδα υποστήριξης ΛΟΑΤΚΙ ατόμων 50 και άνω. Ακούγεται. Το ανοίξαμε. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω τη συλλογικότητα 8 Μάρτη, συνέλευση 8 Μάρτη για την πρόσκληση στο δεύτερο φεμινιστικό φεστιβάλ. Με ανθρώπους από την ομάδα σας έχουμε βρεθεί μαζί σε μια σειρά αγώνες ενάντια στο σεξισμό, την ομοφοβία και την έμφυλη βία, με πιο πρόσφατες τις κινητοποιήσεις για τη μετατροπή της 8ης Μάρτη σε μέρα απεργίας και αγώνα όλης της κοινωνίας ενάντια στις διακρίσεις και την καταπίεση με βάση το φύλο, τον αυτοπροσδιορισμό και τον σεξουαλικό προσανατολισμό. Θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας σας λίγα λόγια για την ομάδα στην οποία δραστηριοποιούμε, τους Proud Seniors Greece, ομάδα υποστήριξης ΛΟΑΤΚΙ ατόμων 50 και άνω, που είναι μια ομάδα που συγκροτήθηκε αρχικά όχι σαν νομικό πρόσωπο, αλλά σαν ομάδα το 2015 με αφορμή το τραγικό συμβάν της ασθένειας μιας τρανς γυναίκας και της προσπάθειας να χτιστεί αλληλεγγύη, έπρακτη αλληλεγγύη προς αυτή τη γυναίκα, η οποία τελικά κατέληξε, αλλά έφερε κοντά μια ομάδα ανθρώπων που άρχισαν να σκέφτηκαν ότι θα έπρεπε κάτι να γίνει για την αλληλεγγύη και τη συλλογικότητα σε ΛΟΑΤΚΙ ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας, όταν πια δεν υπάρχουν και μπορεί να μην έχουν τα στηρίγματα, τα εφόδια να ανταπεξέλθουν σε διάφορα προβλήματα, με πρώτο απ' όλο βέβαια την υγεία, αλλά και ζητήματα επιβίωσης, σε μεγάλο βαθμό λόγω του ταυτότητας φύλου και σεξουαλικού προσανατολισμού. Και έκτοτε έχουν γίνει βήματα σε αυτήν την ομάδα. Σας αναφέρω μόνο ότι κινούμαστε γύρω από 3 άξονες λειτουργίας. Ο πρώτος είναι η ψυχαγωγία, ο πρώτος είναι το να παρέχουμε αλληλεγγύη και υποστήριξη μέσω ενός δικτύου εξειδικευμένων ανθρώπων, ιατρικής φροντίδας, ψυχολογικής και στήριξης σε μέλη της κοινότητας που το χρειάζονται. Ο δεύτερος είναι η ψυχαγωγία και ο τρίτος είναι η πολιτική δράση, η συμμετοχή δηλαδή και παρεμβάσεις σε θέματα που αφορούν το αντικείμενό μας, τόσο μέσα στη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα όσο και προς την κοινωνία, διεκδικώντας την απαραίτητη ορατότητα αλλά και την προσπάθεια να αλλάξει η κατάσταση της σεξιστικής καταπίεσης και των πολύπλευρων διακρίσεων που βιώνουμε. Ερχόμενοι στο θέμα που θέτεται, τις σχέσεις που διαμορφώνονται για τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα μέσα στην εργασία, θα ξεκινήσω με μερικά στοιχεία δεδομένα, όσο πιο γρήγορα μπορώ, γιατί δεν είναι χαρακτηριστικά, αλλά όχι τα πιο βασικά. Στη συνέχεια θα καταθέσω μερικά βιωματικά στοιχεία από τη δική μου εμπειρία σαν εργαζόμενη μηχανικός στον χώρο της κατασκευής και στο τέλος θα προσπαθήσω να διατυπώσω συμπεράσματα και προτάσεις. Συνεχίζοντας περίπου από εκεί που έβαλε και η Κατερίνα Σεργίδου στην εισαγωγή, με μερικά στοιχεία, κυρίως για να, όχι γιατί έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη, αλλά είναι μια φωτογραφία της κατάστασης. Πολύ πρόσφατα δημοσιεύθηκε μια έρευνα που έκανε η πολυεθνική Deloitte. Είναι ένας κολοσσός φοροτεχνικός με 400.000 εργαζόμενους σε όλο τον κόσμο. Σε 13 χώρες και του ανεπτυγμένου και του αναπτυσσόμενου κόσμου. Θα πω πολύ σύντομα μερικά συμπεράσματα. Η Deloitte τώρα, τι συμπεράσματα έβγαλε. Το 1/3 του συνόλου των ερωτηθέντων ΛΟΑΤΚΙ επιδιώκει ενεργά να αλλάξει εργοδότη και να δουλέψει για κάποιον άλλον που να είναι πιο περιεκτικός σε ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Το ποσοστό αυτό είναι ακόμη ψηλότερο για τους ερωτηθέντες που ανήκουν σε εθνοτικές μειονότητες, με πάνω από τους μισούς να αναζητούν επί του παρόντος νέο ρόλο. Ένα δεύτερο είναι το coming out στον χώρο εργασίας, είναι σημαντικό για πολλούς, ωστόσο λιγότεροι από τους μισούς έχουν κάνει coming out με όλους τους συναδέλφους τους.
Η πλειοψηφία, 6 στους 10, πιστεύει ότι είναι σημαντικό να μπορούν να αποκαλύπτουν στην εργασία τους το σεξουαλικό τους προσανατολισμό. Ενώ το ποσοστό αυτό αυξάνεται στα 3/4 για όσους ερωτήθηκαν για την ταυτότητα φύλου. Όμως λιγότεροι από τους μισούς αισθάνονται άνετα να εμφανίζονται ανοιχτοί με όλους τους συναδέλφους τους. Και ένα τρίτο που σαχιολογώ παράδειγμα είναι ότι σε σχέση με τις κακοποιητικές συμπεριφορές στον χώρο δουλειάς, περίπου οι μισοί δεν τις αναφέρουν στον εργοδότη, γιατί θεωρούν ότι δεν θα το πάρει στα σοβαρά. Ένα τρίτο πιστεύει ότι δεν θα γίνει τίποτα και ένα τρίτο πιστεύει ότι θα υποστεί τελικά το ίδιο τις συνέπειες του bullying. Θα γίνει blaming the victim δηλαδή. Σε όλα αυτά δεν συνεχίζω για να μην κουράσω, αλλά θα ήθελα να αναφέρω και ένα πείραμα που είχε γίνει στο πλαίσιο νομίζω του Πάντιου Πανεπιστημίου, όπου στο πείραμα αυτό είχαν στείλει η ομάδα που το έκανε σε ελληνικές εταιρείες που ζητούσαν να προσλάβουν προσωπικό, έστειλε διπλά βιογραφικά πλαστά, στα μισά, τα οποία ήταν όλα όμοια μεταξύ τους, αλλά στα μισά το βιογραφικό ανέφερε ότι έχω εργαστεί εθελοντικά σε ΛΟΑΤΚΙ ΜΚΟ. Λοιπόν, τα βιογραφικά που είχαν αυτό ήταν αυτά που είχαν τη λιγότερη απάντηση, είτε και την πιο καθυστερημένη από όλα. Και αυτό επαναλήφθηκε, δεν είναι τόσο τυχαίο. Επαναλήφθηκε, ξεκίνησε το 2006-2007 η μελέτη, τελευταίος γύρος έγινε το 2018-19. Πολλές φορές αυτό λειτουργεί σαν ότι είναι και η τελευταία μας επιλογή, ας το πάρουμε και αυτόν. Σε αυτό το σημείο, επομένως, να βγάλουμε ένα χοντρικό συμπέρασμα. Οι μισοί σχεδόν ΛΟΑΤΚΙ Έλληνες κρύβουν τη σεξουαλική τους ταυτότητα στον χώρο εργασίας και για τις λεσβείες αυτό είναι χειρότερο. Πάμε όμως στα πιο δύσκολα. Τι μπορούμε να γίνει για να αντιμετωπιστεί αυτό? Τι μπορούμε να κάνουμε? Από τη μεριά της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, πάλι ανέφερε κάτι προηγουμένως, η γραμμή είναι ότι θα κάνουμε φόρα και συναντήσεις με τις εταιρείες, θα φωνάξουμε και τις χώρες του Βορρά, στις οποίες θα προβάλλουν τις καλές πρακτικές, τις καλές νοοτροπίες, με το οποίο θα το αντιμετωπίσουμε αυτό το πράγμα και με αυτόν τον τρόπο προσπαθούν να πείσουν και τις εταιρείες ότι μας σας βολεύει να είστε πολύχρωμες, γιατί θα πουλάτε περισσότερο, θα είστε πιο αποδεκτές, θα σας προτιμάνε περισσότερο, δηλαδή να περνάει μέσα από την αγορά. Και όλα αυτά τα λένε οι άνθρωποι, θα πω μόνο δύο πράγματα. Που από τη μία λένε ότι έτσι έρχεται η ενδυνάμωση στη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και στο χώρο εργασίας, αλλά είναι οι άνθρωποι οι οποίοι, παιδιά, κατέργησαν το Γραμματεία Ισότητας και το Υπουργείο Ισότητας και το έκαναν Υπουργείο Οικογένειας, έτσι. Και έρχονται τώρα να μας πούνε ότι με αυτόν τον τρόπο οι ίδιοι ενδιαφέρονται. Και για να μην πω, θα αναφέρω μόνο μια κουβέντα, μία λέξη μόνο θα πω, υπόθεση Λιγνάδη, γιατί θα επανέλθω αργότερα. Οι ίδιοι δηλαδή πώς είχαν συμπεριφερθεί σε αυτό. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να πω μια δική μου την άποψη που ασπάζομαι εγώ, ότι τα πράγματα είναι ανάποδα. Δεν είναι ότι αυτό που βλέπουμε ως σεξισμός μες στην κοινωνία είναι η κορυφή του παγόβουνου. Δεν λέμε να μην προβάλλονται και να μην υιοθετούνται καλές πρακτικές στις ΛΟΑΤΚΙ διεκδικήσεις και να μην μας καλούν και να μην γίνονται έργα υπεράσπισης. Αλλά δεν βρίσκεται εκεί η λύση του προβλήματος. Ακριβώς γιατί αυτή είναι η κορυφή του παγόβουνου. Ο σεξισμός έχει πολύ βαθιές ρίζες στην κοινωνία και τους θεσμούς της. Στην Αγία Ελληνική οικογένεια. Και άρα οι νοθεσίες αρχίζουν μόνο την κορυφή. Δεν μπορείς, ξέροντας πόσο η οικογένεια είναι κομμάτι του προβλήματος, δεν μπορείς να λες ότι και τώρα εγώ θα επρασπίσω την οικογένεια, αλλά θα καθίσω και σε ένα στρογγυλό τραπέζι με τα ΛΟΑΤΚΙ. Εμείς σαν νοσοματείο πηγαίνουμε σε αυτά, προφανώς τα διεκδικούμε όλα, αλλά χρειάζεται και σαν ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα να κάνουμε και μια αποτίμηση ποιοι είναι οι εχθροί μας και ποιοι είναι οι φίλοι μας, ποιους θα πάμε και ποιους θα αφήσουμε στην πραγματικότητα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω δύο-τρία πράγματα για να δούμε πώς πάμε από το πολιτικό στο προσωπικό. Το coming out στον χώρο δουλειάς είναι κομβικό, αλλά δεν έρχεται αυτόματα. Προσωπικά μου πήρε κάποια χρόνια να το κάνω, όχι τόσο λόγω άμεσου εκφοβισμού, αλλά κυρίως λόγω ενός γυάλινου τείχου που χωρίζει την κοινωνικότητα των straight από τους ΛΟΑΤΚΙ. Η αίσθηση ότι δεν κολλάς στο πρότυπο του οικογενειάρχη της πυρηνικής οικογένειας
με το ετερόφιλο ζευγάρι και τα δύο παιδιά είναι πολύ έντονη γιατί δεν κολλάς. Παραδείγματα είναι πολλά, θα σας αναφέρω μόνο ένα. Αλλάζοντας χώρο δουλειάς, πληροφορήθηκα το ιστορικό της πρόσληψής μου από συναδέλφους των υστέρων που αφηγούνταν ότι όταν πήγα για συνέντευξη, το σχόλιο που ακούστηκε ήταν ότι ήρθε μια χοντρή λεσβία με μια μηχανάρα. Βέβαια έχει αρκετή εμπειρία, θα δούμε. Ήμουνα το πάτος του βαρελιού που πήρε τη δουλειά τελικά. Είναι προβληματικό όμως το να μην βγαίνεις στον χώρο δουλειάς, γιατί είναι αλωτριωτικό. Η δουλειά μας είναι το 1/3 του χρόνου μας, είναι τεράστιο κομμάτι της ενέργειάς μας. Γίνεσαι ένας άλλος άνθρωπος όταν λες, σε ακούνε στο τηλέφωνο να μιλάς με τον άνθρωπό σου και να σου λένε πότε θα τον γνωρίσουν το παλικάρι. Και να πρέπει να λύσεις ιστορίες για γρίους, ας πούμε, και να περνάνε τα χρόνια και να αισθάνεσαι ότι με ανθρώπους που είσαι δίπλα είσαι ένας άλλος άνθρωπος. Άρα, για να πω, και οι σχέσεις που χτίζεις είναι αλωτριωμένες. Βέβαια, υπάρχουν και κίνδυνοι. Να σας φέρω ένα άλλο παράδειγμα, το θυμήθηκα πριν από λίγο, προετοιμάζοντας το τι θα πω. Ένα περιστατικό σε μεγάλο ιδιωτικό ιατρικό κέντρο, όπου υπήρχε μια λεσβία νοσηλεύτρια που δεν ήταν ανοιχτή. Το ήξερα στο τμήμα της ότι είναι λεσβία, τι ωραία ατμόσφαιρα που είμαστε. Κάποια στιγμή που έπρεπε να απολύσουν μια νοσηλεύτρια στο τμήμα, του φωνάξαν όλοι μαζί και είπανε, το συζητήσαμε και είπαμε ότι πρέπει να φύγεις εσύ γιατί εσύ δεν έχεις οικογένεια και έχεις τις λιγότερες υποχρεώσεις. Ωραία πράγματα, έτσι. Άρα, αυτό το αντικίνητο που λέω. Ωστόσο, πρέπει να γίνεται είναι καλό να μπορείς να το κάνεις για να μπορείς να υπερασπιστείς όχι μόνο την ιδιωτική κοινότητα, αλλά να παλέψεις στο σεξισμό και που αυτός αναπαράγεται καθημερινά. Δηλαδή, όταν ακούς πολύ κλασικό, δίπλα όλοι να λένε ακριβώς για τους πούσιδες που είναι εγωιστές, διότι είναι προβληματικοί, γιατί ζηλεύουν, γιατί. Και ναι, είναι πρόβλημα να μην μπορείς να πεις γιατί το λες αυτό. Δεν είναι έτσι. Και να μπορέσει να πας στη συζήτηση μέχρι τέλος, γιατί μόνο έτσι και με αυτούς τους ανθρώπους είστε στην ίδια κοινωνική τάξη. Είναι το σημείο που θέλω να ενώσω μετά. Πρέπει να ξεκινήσεις από εκεί, να σπάς. Εκεί πέρα, μέσα στους εργασιακούς χώρους, μην κοροϊδευόμαστε. Εκεί πέρα είναι που, αν το θέλουμε, χαλκεύονται και όλες οι σχέσεις εκμετάλλευσης και σχέσεις εξουσίας. Εκεί οφείλουμε και να τις σπάσουμε. Άρα, και θα πω κι άλλο ένα τελευταίο παράδειγμα, είναι σήμερα που κινούμε ανοιχτά. Λέω ότι με τη φίλη μου που είμαστε μαζί, που έχουμε κάνει σύμφωνο κτλ. Έχω μια φωτογραφία με τη σύντροφό μου στη δουλειά. Και έρχεται, ναι, και νέα κοπέλα, τη βλέπει και μου λέει αχ, πολύ ωραία, είναι η κόρη σας. Το οποίο, εντάξει, πέρα από το ανέκδοτο, αν το σκεφτείς λίγο, γιατί έχεις πει στον άλλο ότι είναι η φίλη μου, έτσι. Είναι το ότι δεν είναι συνηθισμένο. Μπορεί να βλέπουν έναν άντρα 60 χρόνων με μια 40 γυναίκα, αλλά το να δουν δύο γυναίκες με 7 χρόνια διαφορά, τότε πάει. Είναι ότι εγώ θα πρέπει να είναι σεξουαλ, δεν ξέρω, δεν μπορώ να το εξηγήσω αλλιώς. Απλά ήθελα να το αναφέρω για αυτά τα χάσματα. Άρα δεν λέω περισσότερα, νομίζω ότι για τις εξεργασίες που είναι τεράστιο, έχουμε εδώ την κουρουπού που θα πει μετά. Θα περάσω στο τρίτο κομμάτι που απλά ακροθυγώς θα το πιάσω. Τι μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορεί να αλλάξει η κατάσταση. Να πω ότι εγώ από τη μεριά μου για να μπορέσω να κάνω τα βήματα δεν ήταν ότι ούτε ψυχανάλυση έκανα, παρόλο που σέβομαι τους ανθρώπους που ζητάνε, δηλαδή θέλω βοήθεια. Κάτι πρέπει να κάνω, έτσι δεν είναι. Και έμεινα στην τουλάπα, μια τουλαπάτη λεσβία για πολλά χρόνια, αλλά ένα κομβικό σημείο ήταν η συμμετοχή μου στο κίνημα ενάντια στην καπιταλιστική παγκοσμιοποίηση, σαν ακριβώς κομμάτι, επειδή προερχόμουν από ένα κομμάτι της ριζοσπαστικής και εξοκοινωνιστικής αριστεράς, που έστω και στις αναρχές του έβαζε την πάλη ενάντια στο σεξισμό και την υπεράσπιση των ΛΟΑΤΚΙ ανθρώπων. Αυτό με έβαλε στο κίνημα, όταν ξέσπασε το κίνημα αυτό, να συμμετέχω πιο ενεργά και μου έδωσε και εμπειρίες από άλλες χώρες, αλλά από το κίνημα, όχι από τους CIO των επιχειρήσεων για να έρθουν να μας δώσουν τα φορά τους τι ώρα που τα κάνουν. Από το πώς άλλοι γκέι και λεσβείες από άλλες χώρες παλεύαν τον σεξισμό. Και με αυτόν τον τρόπο συνδέθηκα στην Ελλάδα, αυτό που ονομάστηκε η αναγέννηση, η επανασυγκρότηση της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας το 2003, όταν μετά τα επεισόδια στο Club Spices, την αυτοκτονία των δύο
γκέι ανθρώπων που συνελήφθησαν και τη μεγάλη οργή μέσα στην ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα που μας οδήγησε να ιδρύσουμε το Πολύχρωμο Φόρουμ. Ο καρπός αυτού ήταν το πρώτο πράγμα που έγινε, από εκεί πέρα το ξέρω, το 2005 και από τότε είναι όλο και δυνατότερο και από τότε βλέπουμε, νομίζω ότι σήμερα η κοινότητα είναι δυνατή, αλλά δεν πρέπει να φυσικάζουμε γιατί έχουμε ΖΑΚ, έχουμε φόνους, έχουμε bullying και διάφορα. Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε, πατώντας σε συλλογικές εμπειρίες, σε αυτά τα μαζικά πράγματα και τις δράσεις, έρχεται η αυτοπεποίθηση ότι μπορείς να το κάνεις. Μπορεί να το κάνεις στο πιο δύσκολο επίπεδο. Γιατί εκεί θα βρεις τη δύναμη της κοινωνικής τάξης που μπορεί να σπάσει αυτές τις αλυσίδες που λέγαμε προηγουμένως. Μαξιμαλιστικό? Όχι. Κατά τη γνώμη μου είναι πιο ρεαλιστικό γιατί επιστρέφουμε στην αναζήτηση στρατηγικής για να παλέψουμε στους χώρους δουλειάς και παντού. Πολλές φορές σε τέτοιες συζητήσεις αναφέρεται με πολύ καλή διάθεση το εξής, ότι η εργατική τάξη θα πρέπει να αγκαλιάσει τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Πρέπει να κάνουμε ένα βήμα ακόμα. Η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα είναι μέσα στην εργατική τάξη κατά 90%. Τώρα εντάξει, δεν είναι. Νομίζω ότι πια έχουμε όλη την εμπειρία να φύγουμε από τα κλισέ του ότι είναι οι μόδιστροι και οι χορευτές και το jet set και αυτό είναι οι ΛΟΑΤΚΙ άνθρωποι. Αυτά είναι βαρύδια παρελθόντος που δυστυχώς τα αναπαρήκαγαν και κομμάτια της αριστεράς κάκιστα κατά τη γνώμη μου, γιατί μόνο κακό έκαναν. Γιατί σήμερα δηλαδή οι ΛΟΑΤΚΙ άνθρωποι είμαστε κομμάτια του σύγχρονου κόσμου της εργασίας. Και άρα εδώ θα ήθελα να το ξαναδώσω τι σημαίνει ότι νομίζω ότι έχουν να παίξουν ρόλο τα συνδικάτα και η αριστερά. Η περίπτωση του Ιστοριάλη Λιγνάδη είναι ότι ο γκέι άνθρωπος μέσα στο Υπουργείο που φιλοξενούμαστε εδώ καλή ώρα είχε προσπαθήσει να φρενάρει το να βγουν στη φόρα τα άπλυτα. Ξέρουμε ότι έπαιρνε κάθε μέρα τηλέφωνο τον πρόεδρο των ηθοποιών να μάθει τι γίνεται μέχρι να σκάσει η βόμβα, έτσι. Και ήταν το σωματείο των ηθοποιών αυτό που μπήκε μπροστά. Και όπως το λένε, ο θέματος ακροάματος, το σωματείο, μαζί με άλλα κομμάτια τα οποία είπαν ότι εδώ πέρα πρέπει να καθαρίσουμε την κόπρο του Αυγίου. Με ό,τι σημαίνει αντιπαραθέσεις εκεί μέσα, αλλά η δύναμη εκεί πέρα, εκεί κατά τη γνώμη μου έκανε τη διαφορά. Και άρα διάβαζα ότι, για παράδειγμα, η ΑΔΕΔ, που είναι το Σωματείο Δημοσίων Υπαλλήλων, έκανε τον κόπο και έκανε μια εκτεταμένη έρευνα στη συνεργασία με το Πάντιο Πανεπιστήμιο για τη σεξουαλική παρενόχληση και τις σεξιστικές συμπεριφορές στον χώρο του δημοσίου. Και λέω γιατί να μην γίνει το ίδιο σε σωματεία, να μπει και αυτό το ζήτημα, ότι θα πρέπει να υπάρχει ΛΟΑΤΚΙ τομέας, όχι για να συνδιαλέγει να στέλνει επιστολές στους ΛΟΑΤΚΙ τομείς των υπουργών, αλλά για να φτιάξει να βάλει τα σωματεία μπρος να σκέφτονται τι σημαίνει η παρενόχληση και η ανισότητα των ΛΟΑΤΚΙ ανθρώπων. Δεν είναι παράλογο το Βρετανικό Σωματείο Unison, που είναι ένα τεράστιο σωματείο που ξαναλέμε οι Δήμοι μαζί και το δημόσιο, έχει ένα τέτοιο τμήμα που λειτουργεί κανονικά και έχει στηρίξει τα ΛΟΑΤΚΙ μέλη του στην κατεύθυνση ούτως ώστε να βρίσκουν τη βοήθεια εκεί για να μην είναι μόνα τους και να μην χρειάζεται να πάνε στον διευθυντή, γιατί δεν θα σε βοηθήσει ο διευθυντής, αγάπη μου. Κατά πάσα πιθανότητα θα το βάλει κάτω από το χαλί. Βέβαια αυτό δεν είναι πανάκια και άρα κλείνοντας, το έβαλα όμως σαν ιδέα ότι πρέπει να το δούμε αυτό για να ξανάρθω στο ρόλο της αριστεράς και της αριστεράς μέσα στους συνδικαλιστικούς χώρους, δηλαδή το τι σημαίνει τα σχήματα στους χώρους να ανοίγουν το ζήτημα του σεξισμού, το ζήτημα να καθίσουν να συζητήσουν συντροφικά και να σταματήσουν αυτές τις συμπεριφορές, του να μπουν στην άκρη αυτά που έχει μείνει, που αγάπη έχουν μείνει ότι αυτό είναι δευτερεύον ζήτημα. Δεν είναι δευτερεύον ζήτημα. Χρειάζεται να απαλλαγούμε από τις θέσεις αυτές που θεωρούν ότι το πρωτεύον ζήτημα είναι το οικονομικό και το δευτερεύον είναι τα υπόλοιπα, γιατί είναι ιδεολογικά και καλλιτεχνικά. Και άρα είναι μια συζήτηση που καλώς έχει ανοίξει και πρέπει όμως να βαθύνει. Νομίζω ότι προκαλώντας τυχές, όντας και στους δρόμους, γι' αυτό ανέφερα προηγουμένως και την 8 Μάρτη, που είναι ένα σημείο συνάντησης πια το οργανώνει όλη η κοινωνία με την εργατική τάξη μπροστά και με τα σωματεία και τις συλλογικότητες, μπορούμε αυτά τα βήματα που έχουν γίνει να τα μετατρέψουμε σε πιο ουσιαστική, να δώσουν δύναμη δηλαδή σε αυτούς που ανέφερε η Κατέρινα προηγουμένως, ούτως ώστε η καθηγήτρια που έχει πάει στην επαρχία να μην αισθάνεται τώρα και εγώ τι φρούτο είμαι εγώ εδώ πέρα.
να βρει την βοήθεια από τους ανθρώπους της τάξης και από την ίδια την αριστερά. Εδώ πέρα βάζω μία ανωτελεία, γιατί νομίζω έχω πει αρκετά πράγματα και επανερχόμαστε στη συζήτηση. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρα Κυρίλου. Θα πιάσουμε και στη συνέχεια στην κουβέντα, ελπίζω. Να δώσω το λόγο στη Μαρία Κεφαλά. Είπα ότι είναι νηπιαγωγός και πολλά άλλα, το λέω συνέχεια, είναι η παρένθεση αυτή. Και έχει το λόγο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ την 8η Μάρτη και την Κατερίνα και τη Σαφώ για την πρόσκληση σε αυτό το πάνελ, σε αυτή την κουβέντα. Είναι τιμή μου να είμαι εδώ ανάμεσά σας. Δεν το λέω έτσι τυπικά. Βέβαια θα βάλω και μια σημείωση στο επόμενο φεστιβάλ, όποιο και αν είναι αυτό, είτε φεμινιστικό, είτε βιβλίο, οτιδήποτε. Οι ΛΟΑΤΚΙ θεματικές να είναι σε prime time πια ώρα. Είμαστε πολύ στα άκρα. Αυτό έτσι σαν σημειωσούλα. Θα ξεκινήσω λίγο δύσκολα και θα βάλω ένα trigger warning, περιγραφή ελληνικής πραγματικότητας. Επανεκλογή δολοφονικής κυβέρνησης Μητσοτάκη, δολοφονικό ναυάγιο μεταναστών με 700 νεκρούς και ούτε ένα ρουθούνι να ανοίγει. Δολοφονία της Άννας στον Άγιο Παντελεήμονα, πυρκαγιές και φυσική καταστροφή της Ρόδου, του Βόλου, της Εύβοιας, της Βιωτίας, της Πάρνηθας, της Αττικής. Ολική καταστροφή του μοναδικού σπανιότητας δάσους της Δαδιάς, θάνατος χιλιάδων ζώων και δέντρων. Θάνατος μεταναστών εγκλωβισμένων στο δάσος, κυνήγι μεταναστών από φασίστες, πογκρόμ στην Κύπρο, εγκλωβισμένοι στην Εθνική Οδό για ώρες, άνθηση ομοφοβικών και τρανσφοβικών επιθέσεων, επάνωδος φασιστικών κομμάτων στη Βουλή, ακροδεξιοποίηση της κοινωνίας, εκδικητική ανάκληση από τη Μενδώνη της άδειας παραχώρησης του κτηρίου που βρισκόμαστε, που στεχάζεται ο Σύλλογος Ελλήνων Αρχαιολόγων, ξυλοδαρμία από συμμορίες νέων παιδιών, δολοφονία από ναζί οπαδούς, με ταυτόχρονη βοήθεια από την ελληνική αστυνομία, αποκτήνωση και ψυχρό δολοφονία ανθρώπου που προσπαθούσε να επιβαστεί σε πλοίο. Αυτά γράφτηκαν μέχρι τις 7 Ενάτου, μετά ήρθε η Θεσσαλία. Γράφω κατάρρευση του κόσμου όπως το ξέραμε, αλλά μπορεί και να μην είναι, να υπάρχει κι άλλο δηλαδή. Οπότε αρκετά δύσκολη και βασικά αμήχανη η προσπάθεια να σκύψεις πάνω από αυτό το καλοκαίρι και να γράψεις για την εμπειρία σου ως λεσβίας νηπιαγωγού. Ίσως όμως αν υπάρχουν κάποια λίγα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε μπροστά σε αυτή την ολική αποδόμηση, ένα από αυτά να είναι το να μοιραζόμαστε τις ιστορίες μας και να τις συζητάμε συλλογικά και να ξελαφρώνουν οι δυσκολίες αυτών που τα ζουν και αυτών που θα τα ζήσουν. Η Κατερίνα, επειδή έπιασε το εκπαιδευτικό κομμάτι, με κάλυψε, είπε κάποια πράγματα που κάνουν και το δικό μου κομμάτι. Με αυτές τις σκέψεις λοιπόν και τους προβληματισμούς έγραψα κάποια πράγματα για το μέχρι τώρα μου ταξίδι ως λεσβίας νηπιαγωγού. Ιδιότητες με μια πρώτη ματιά άσχετες μεταξύ τους. Το να είσαι νηπιαγωγός δεν σε κάνει λιγότερο ή περισσότερο λεσβία και το να είσαι λεσβία δεν σε κάνει καλύτερη ή χειρότερη νηπιαγωγό. Ή μήπως σε κάνει. Μιλώντας καθαρά την προσωπική μου εμπειρία, θα πω πως ναι, σε κάνει. Σε κάνει λιγότερο ή περισσότερο ορατά λεσβία και σε κάνει καλύτερη ή χειρότερη νηπιαγωγό, αναλόγως πόσο θα συμπεριλάβεις αυτή τη ταυτότητα στον τρόπο που σκέφτεσαι και πράττεις ως εκπαιδευτικός. Και εξηγούμε. Το γεγονός πως είμαι και εργάζομαι ως νηπιαγωγός εδώ και 18 χρόνια με έχει κάνει λιγότερο λεσβία από όσο θα ήθελα, με την έννοια της ορατότητας. Βέβαια και άλλα πράγματα με κάνουν να μη σπάω την αγαπημένη μου ντουλάπα, παρόλο που περνάω πλέον λιγότερες στιγμές μέσα στη στασιά της και συμπυκνώνονται συντομία σε αυτό που λέγεται με έναν όρο ομοφοβία. Αλλά εδώ θα μιλήσουμε για την επαγγελματική μου ταυτότητα και το πώς βοηθάει στη συντήρηση του αξιολάτρευτου αυτού επίπλου. Αντίστοιχα, έχω το κοινό μου, τους έχω πληρώσει. Το γεγονός ότι είμαι λεσβία, θεωρώ πως με έχει κάνει καλύτερη νηπιαγωγό. Εντάξει, αυτό βέβαια κρίνεται και από άλλο κόσμο. Πιο ευαίσθητη και με πιο ανοιχτές κεραίες σε διάφορα θέματα και κυρίως σε ζητήματα που αφορούν
σεξουαλικές επιλογές ή και ταυτότητα φύλου των παιδιών. Τι σημαίνει όμως να έχεις μια μη κανονικοποιημένη ταυτότητα υπηρετώντας το σύγχρονο ελληνικό σχολείο? Μπορεί και τίποτα, μιας και πουθενά δεν είναι γραμμένο σε καμία εφημερίδα της κυβέρνησης, σε κάποιο νόμο, ότι δεν μπορούν ΛΟΑΤΚΙ άτομα να προσλαμβάνονται ως εκπαιδευτικοί. Δεν εξετάζει κανείς τις σεξουαλικές επιλογές στη διαδικασία πρόσληψης στο δημόσιο. Βέβαια, με ταυτότητα φύλου τα πράγματα είναι λίγο πιο περίπλοκα. Δεν είμαι εγώ πιο κατάλληλος άνθρωπος να μιλήσω γι' αυτό. Αλλά είναι, όπως καταλαβαίνουμε. Άρα λοιπόν αυτό δεν εξετάζει κανείς όταν σε προσλαμβάνει στο δημόσιο σεξουαλικές επιλογές. Μπορείς από την πρώτη μέρα που θα μπεις σε ένα σχολείο και ενώ οι συναδέλφοι και οι συνάδελφοι θα μιλάνε για συζύγους, παιδιά, γάμους, βαφτίσια, να αρχίσεις και εσύ να λες τα δικά σου, που πήγες με τη σύντροφό σου το καλοκαίρι, ή πόσο δύσκολο είναι εδώ στην επαρχία να βρεις κάποιο κορίτσι που να ταιριάζεται. Ή να πεις στους γονείς των μαθητών σου όταν σε ρωτάνε αν είσαι παντρεμένη, όχι, δεν βρέθηκε η κατάλληλη ακόμα. Ή να πεις στις μαθήτριες και στους μαθητές σου, όταν τα ακούς να λένε σε κάποιο παιχνίδι, μα δεν παντρεύονται οι γυναίκες με τις γυναίκες, ή οι άντρες με τους άντρες, μπορεί να τους πεις, όχι καλή, παντρεύονται. Ή μπορεί και όχι, αναλόγως πόσο πιστεύουν βέβαια σε αυτό το θεσμό το καταπίστικο. Πολλά εγκεφαλικά. Μπορεί και να μπορείς. Αν είσαι κατά τη γνώμη μου θαραλέο άτομο. Αλλά γιατί να πρέπει να είσαι και θαραλέα όταν πας στη δουλειά σου? Γιατί να απαιτείται αυτό το έξτρα skill? Μπορεί επίσης και να μπορείς αν μεγάλωσες σε ένα περιβάλλον λιγότερο ομοφοβικό και συντηρητικό από αυτό που μεγάλωσα εγώ. Σε ένα χωριό της εντελώς συντηρητικής μπορεί Ελλάδος, παιδί μιας οικογένειας που τα έφερε δύσκολα πέρα και δύο γονέων με δίψα για μόρφωση αλλά στερημένων αυτής, λόγω ανάγκης να εργαστούν από μικρά παιδιά στα χωράφια. Σε κάθε περίπτωση φαίνεται ότι για να υπάρχεις χαλαρά και άνετα ως ο εαυτός σου, κάτι έξτρα πρέπει να διαθέτεις. Κάτι έξτρα που δεν απαιτείται στην περίπτωση που είσαι στη straight, λευκή, Ελληνίδα, αρτιμελής, όχι πολύ χοντρή και πάντα χριστιανή. Γιατί το θέμα είναι ότι στο σχολείο, ως εργαζόμενη αλλά και ως μαθήτρια, μαθητής, δεν αποκλείεσαι επίσημα πουθενά. Το θέμα όμως είναι ότι δεν συμπεριλαμβάνεσαι και δεν αναπαρίστασαι πουθενά. Και αυτό γιατί στην κοινωνία ως queer σώμα δεν είσαι στα αυτονόητα σώματα και γιατί το σχολείο δεν είναι κάτι άλλο από ένας θεσμός μικρογραφία του συνόλου της κοινωνίας. Δεν υπάρχει στην αγωγή υγείας και στις παροχημένου τύπου κατά καιρούς διδασκαλίες σεξουαλικής αγωγής. Δεν υπάρχει ακριβώς στη μελέτη περιβάλλοντος εκεί που μιλάμε για τις οικογένειες. Δεν υπάρχει ως γονιός μαθητή ή μαθήτριας αν είσαι κάτι πολύ exceptional του πυρηνικού μοντέλου. Είσαι κυρίως Ελληνίδα πατριώτησα που γιορτάζει περήφανα την 28η και την 25η Μαρτίου. Χριστιανή απαραίτητα αφού αγιάζεσαι κάθε αρχή της χρονιάς. Κάνεις προσευχή κάθε πρωί και γιορτάζεις ως επίσημες αργίες σχεδόν αποκλειστικά χριστιανικές γιορτές. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον μπορείς να είσαι ο εαυτός σου όποιες και να είναι χωρίς να είσαι έτοιμη για μάχες. Εγώ δεν μπορώ. Ξέρω σίγουρα ότι δεν ήμουν έτοιμη εξ αρχής να δώσω όλες τις μάχες μαζί. Και χρόνο με το χρόνο και πατώντας καλύτερα στα πόδια μου, δίνω και από μια μάχη και με κάθε φορά λίγο πιο κοντά στο δικό μου εγώ, το οποίο βέβαια να διαμορφώνεται και μέσα από όλες αυτές τις διαδικασίες. Ενδεχομένως αυτό το κείμενο να τελείωνε κάπου εδώ, αν έκανα κάποια άλλη δουλειά. Πέσατε όμως σε περίπτωση ατόμου που θεωρεί πως η σημαντικότερη πρόκληση και βασικός στόχος όταν είσαι εκπαιδευτικός είναι να μπορέσεις να κάνεις, τουλάχιστον στο σχολείο, όλες τις ταυτότητες όλων των παιδιών αναγνωρίσιμες. Να νιώθουν δηλαδή τα παιδιά την ασφάλεια και την εμπιστοσύνη να είναι αυτός τους, όποιος και αν είναι αυτός. Να μπορέσεις να προκαλέσεις το σύστημα τόσες δρογμές, ώστε τουλάχιστον να είναι ok μέσα σε αυτό όλα σου τα παιδιά. Και ίσως, μέσα από αυτές τις δρογμές, εφόσον τις καταφέρεις, γλιστρήσεις σε κάθε μία και από λίγο και ένα κομμάτι της δικιάς σου παραγωνισμένης προσωπικότητας.
Και έτσι γίνεται, αν με ρωτάτε. Κάθε φορά που ένα αφάπτο παιδάκι παίζει αρμονικά και χαρούμενο κοντά στα αγόρια, μια ακόμη σκιά του παρελθόντος που σε έκανε να ντρέπεσαι να πεις στη συμμαθήτριά σου τα απόγευματα τα περνάς στην αλάνα σκοράροντας, εξαφανίζεται και φωτίζεσαι λίγο παραπάνω. Σκληρή αντίφαση, συνεχή σύγκρουση, μια διαρκής πάλι. Από τη μια να νιώθεις πως δεν κουβαλάς ολόκληρο τον εαυτό σου όταν πας σχολείο και από την άλλη να είσαι κυρίως υπεύθυνη να δημιουργήσεις για τα παιδιά τις προϋποθέσεις ώστε να μπορούν να κουβαλάνε αυτά όλο τους τον εαυτό στο σχολείο και να μην φοβούνται κάτι. Πιθανότητα βέβαια αυτή πάλι να είναι και ο λόγος που θεωρώ τόσο σημαντική τη δουλειά μας στο κομμάτι αυτό. Στο κομμάτι που λέει πως καθήκον μου είναι να είμαι εκεί για να μπορούν να είναι εκεί όλα τα παιδιά. Όχι για να υπηρετώ πιστά ένα σύστημα που παράγει ανισότητες και βάρη. Αλλιώς θα κάτσω σπίτι μου. Ωραία. Κάποιος κόσμος από εδώ σίγουρα γνωρίζει ότι εδώ και 10 χρόνια υπάρχει το Beaver και ότι υπάρχω και εγώ μέσα σε αυτό. Θα μπορούσα να δω πώς νιώθω που είναι ακόμα εκεί και είναι αυτό που είναι και πώς διαμορφώνει την ύπαρξή του τη ζωή μου. Θα σταθώ όμως τώρα στο ότι κάποιες φορές εξαιτίας του Beaver, πηγαίνω στο σχολείο με ελάχιστες ώρες ύπνου. Και έτσι έγινε και χθες. Πήγα στο σχολείο έχοντας κοιμηθεί πολύ λίγο, γιατί ήμουν στον Beaver. Για την αϊπνία μου λοιπόν συζητούσα με την προϊσταμένη μου μία από τις ελάχιστες συναδέλφισες τις οποίες είμαι out. Και εγώ ήμουν κομμάτια ταυτόχρονα σε μια ευχάριστη υπερένταση. Και γυρίζει και μου λέει κάποια στιγμή, έχω την αίσθηση ότι ζεις σε ένα παράλληλο σύμπαν. Και της λέω, μα ζω. Ζω σε ένα παράλληλο σύμπαν του σχολείου και του Beaver. Του κοινωνικού περιβάλλοντος που έφτιαξα και του οικογενειακού. Τη ζωή στην Αθήνα και τη ζωή στο Δοξάτο Δράμα. Ζω σε ένα παράλληλο σύμπαν όπου νιώθω ότι κάποιες φορές πρέπει να πατάω παύση στη ζωή μου, να μαζεύω για λίγο την εντελώς ελεύθερη έκφρασή μου ή να την επιτελώ με κάποια φίλτρα για να συνεχίσω μετά από εκεί που το άφησα. Και μπορεί να έχουν και κάποια εγωιτεία και πρόκληση παράλληλης αγάπης, όπως λέει και το τραγούδι, αλλά κυρίως έχουν κόπο. Και κάποια στιγμή κουράζεσαι να το πιάσεις, σταματάς να τους στέκεσαι και αφήνεις σιγά σιγά τα παράλληλα σύμπαντά σου να πλησιάσουν και να γίνουν κάθετα. Σήμερα εδώ είναι μία από αυτές τις στιγμές. Ευχαριστώ. Να δώσω το λόγο στην Άννα Κουρκού, που είναι διευθύντρια του Red Umbrella Athens, για να μας γραφτεί μαζί μας όλες αυτές. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είστε το μόνο φεμινιστικό κίνημα που το κάνει, τουλάχιστον από όσο ξέρουμε. Μία παρατήρηση από ένα σχόλιο, τέλος πάντων, για όλα αυτά που άκουσα περίπου, με μία φράση. Τα τρανς άτομα, εμείς δηλαδή, δεν χρειάζεται τουλάχιστον να κάνουμε coming out. Είναι αυτό πίσω. Οπότε μας φεύγουμε από αυτή τη διαδικασία, έχουμε ένα εμπόδιο λιγότερο, σε εισαγωγικά λιγότερο. Λοιπόν, πριν πω οτιδήποτε εκτός από αυτό που είπα, ας σκεφτούμε τι επάγγελμα κάνουμε όσοι βρισκόμαστε εδώ σήμερα. Ανεξαρτήτως αν μας ικανοποιεί ή όχι. Η λέξη κλειδί, επιμένω πως είναι η λέξη επιλογή. Ακόμα και αν μια εργασιακή σχέση δεν είναι ιδανική ή αυτό που ονειρεύεται ο καθένας από εμάς, ως άνθρωπος εννοώ, δεν πάβει να έχει το δικαίωμα να επιλέξει αν το κατέχει, αν έχει τις δυνατότητες, αν μπορεί να ξυπνά σε 6 το πρωί, αν μπορεί να δουλεύει νυχτερινή βάρδια και όλα αυτά. Όλοι, εσείς, εμείς, εκτός από τα τρανς άτομα. Οι λόγοι ευνόητοι. Είναι όμως ευνόητοι. Προφανώς, πληροφοριακά οι περισσότεροι από εδώ γνωρίζετε τι θέλω να πω. Επειδή όμως είναι πολύ βαρετό και κουραστικό να επαναλαμβάνετε μία συζήτηση για πολλά χρόνια, φτάνοντας σε σημείο να μην έχει πλέον αντίκρισμα, σκέφτηκα να σπαταλήσω το χρόνο σας και το δικό μου, κάνοντας ένα μικρό παιχνιδάκι, σε σχέση με το θέμα φυσικά που μιλάμε.
θα γίνετε κάποιοι από εσάς τα τρανς άτομα και εγώ θα παριστάνω την κανονικότητα. Έτσι. Ναι. Τέλειο. Λοιπόν, εθελόντρια θέλω. Γκιάλμπορντα. Θαραλέα όμως. Δεν ξέρω, μου άρεσε. Ναι, να δούμε. Και εγώ πρώτη φορά το κάνω. Λοιπόν, μπει κάποιος από πάνω μου στο διάολο. Είσαι υπάλληλος, τώρα έχεις να βρεις δουλειά. Πώς σε λένε? Δεν βλέπω καμιά Χριστίνα εδώ. Χριστίνα σίγουρα. Χρήστος. Πρώτα, Να κάτσω. Κάτσε. Γεια. Μίλα μου για σένα. Λοιπόν, είμαι Χριστίνα. Είμαι 24. Είμαι 24. Έχω σπουδάσει αυτό που θέλετε, ακριβώς. Έχω όλα τα προσόντα. Μιλάω αγγλικά και γαλλικά και κινέζικα. Ό,τι θέλει. Θα σε προσλάβω. Τέλεια. Πώς και σε λένε? Χριστίνα. Μα εδώ λέει Χριστός Τάδο. Ναι, αλλά με λένε Χριστίνα. Γιατί? Γιατί έτσι με προσδιορίζει. Εσύ το αποφάσισες μόνος σου. Μόνος σου. Εν πάση περιπτώσει, ναι. Θα σας ειδοποιήσουμε. Εντάξει. Ευχαριστώ. Ελπίζω να πιάσετε το νόημα, ενώ είναι ένα καθημερινό φαινόμενο από αρχαιότητα των χρόνων έως δυστυχώς και σήμερα. Για να φτάσει αυτό το κορίτσι εδώ και να ζητάει μια εργασία που είναι πολλές απαιτήσεις έτσι κοινωνίας σήμερα, όλα ξεκινούν από την εκπαίδευση. Αν δεν εκπαιδευτείς, δεν μπορείς να δουλέψεις σχεδόν πουθενά. Άρα έχουμε την εκπαίδευση στα πρώτα χρόνια, που είναι και η κυρία εδώ ευτυχώς, έχουμε τέτοιους νηπιαγωγούς, αλλά δυστυχώς είναι μειονότητα. Οπότε το παιδί, όλα τα παιδιά στην ουσία ξέρετε πολύ καλά ότι δημιουργείται ο χαρακτήρας, η προσωπικότητα και η εν γέννη συμπεριφορά του και τα θέλω του και τα πιστεύω του σε εκείνα τα χρόνια. Στο δημοτικό μετά είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα, μιλάμε πάντα για την ταυτότητα, που δεν ξέρει, φαντάζομαι συνήθως ούτε το ίδιο το παιδί τι παίζει με τον εαυτό του και αισθάνεται κάπως περίεργα με αυτό το σώμα. Αρχίζουν τα πειράγματα από τα άλλα παιδιά, από τους καθηγητές τους ίδιους, δυστυχώς, και εκεί είναι η μεγάλη πηγή, διότι οι ίδιοι καθηγητές παροτρύνουν τα παιδιά με τον τρόπο τους να ενοχλούν περισσότερο, να πειράζουν περισσότερο, να κακοποιούν περισσότερο εν τέλει. Και μετά έχουμε τις ανώτερες σπουδές που πάνε στο πανεπιστήμιο. Έχετε δει πολλά τρανς άτομα στο πανεπιστήμιο? Όχι. Τα τελευταία χρόνια ομολογώ και θέλω να είμαι θετικός άνθρωπος. Υπάρχουν κάποια παιδιά που τολμούν, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που και αυτοί τολμούν από την απέναντι, έτσι ώστε να υποστηρίζουν τέτοια άτομα και την διάθεσή τους να σπουδάσουν και να βγουν σε μια κοινωνία ως καλύτεροι και πιο σωστοί άνθρωποι για τον εαυτό τους κυρίως. Επειδή όμως και αυτό είναι μια μειονότητα, δυστυχώς είναι πολύ λίγα τα παραδείγματα ακόμη και εύχομαι να αλλάξει σύντομα αυτό. Αυτό που μένει είναι ότι χωρίς εκπαίδευση δεν μπορείς να δουλέψεις μια δουλειά της προκοπής. Ενώ μια δουλειά που να έχει καλές απολαβές, ένα καλό εργασιακό περιβάλλον και μια συνθήκη στη ζωή σου που αν μη τι άλλο δεν είναι βραχνάς, είναι η επιβίωσή σου. Χωρίς λοιπόν σπουδές, χωρίς γνώση, ο μόνος δρόμος είναι η πορνεία, η εξεργασία. Όπως περήφανα μπορώ να λέω ότι βάλαμε το Ρέντο Μπρέλα στον δημόσιο λόγο και έφυγαν αυτοί οι κακοποιητικοί όροι, γερόδουλος, πόρνη, πουτάνα και ούτω καθεξής. Τι να πω για τη εξεργασία, δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πω και πολλά, απλά
σε πείσμα κυρίως των προτεργατών του φεμινιστικού κινήματος, θεωρώ ότι η εργασία στο σεξ για μένα είναι άκρως φεμινιστική κίνηση και πράξη. Είναι, κατά την άποψή μου, πολύ σημαντικό να μπορείς ένα σώμα που κοβαλάς, και ειδικά για τα τρανς άτομα που έχουν φτάσει στην απέναντι πλευρά, καταρρίπτοντας κάθε στερεότυπο και οτιδήποτε υπάρχει γύρω από αυτά που λέγαμε πριν από μικρή ηλικία, είναι η μεγαλύτερη μάχη μετά από αυτό που έχει να δώσει στο θέμα της εξεργασίας. Θεωρώ πως όλοι καταλαβαίνετε ότι ένα παιδί δεν ξυπνάει στα 15 του, 16 του και να λέει «Α, σήμερα θα πάνε εκείνη που τάνε». Θα βγω στον δρόμο, ο δρόμος ευτυχώς αρχίζει και ευθύνει. Θα πάω σε ένα μπουρδέλο, θα βάλω μια αγγελία στο ίντερνετ, θα κάνω OnlyFans που είναι σχετικά πιο ακίνδυνο, αλλά δεν πάει να είναι εργασία στο σεξ. Αυτά για την εργασία στο σεξ, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Φαντάζομαι ότι ακόμη θα ξέρετε ότι ακόμη και εδώ η μόνη λέξη που είναι πιο σημαντική είναι η επιλογή. Γιατί όταν δεν είναι επιλογή, και θα αναφερθώ στα τρανς άτομα αμέσως μετά, έχουμε εκμετάλλευση, έχουμε trafficking, έχουμε άλλες καταστάσεις οι οποίες δεν ανήκουν στην εργασία στο σεξ. Καμία σχέση. Όπως το trafficking δεν αφορά μόνο την εξεργασία, αφορά πολλούς κλάδους για ανθρώπους και παιδιά κυρίως, δυστυχώς. Τι άλλο να πω. Δεν έχω να πω κάτι άλλο για τη εξεργασία. Αυτό που θα ήθελα πιο πολύ, εδώ που είμαστε, να ακούσω κάποια ερώτηση, κάτι που δεν έχετε καταλάβει, κάτι που έχετε παρανοήσει, όχι σήμερα, γενικά για την τρανς κατάσταση και κυρίως για το εργασιακό κομμάτι. Επιμένω ότι θα έχετε δει πάρα πολύ λίγα άτομα τρανς να εργάζονται σε χώρους που κινείστε καθημερινά, είτε προς κατανάλωση, είτε προς την εργασία, είτε προς δημόσιο λόγο, είτε οτιδήποτε άλλο. Κάποιος, τα καταλάβατε όλα. Μπορείς λίγο να μας αναλύσεις τη διαδικασία της επιλογής, που λες ότι ναι, πραγματικά είναι πολύ σπουδαία λέξη. Αλλά θεωρώ είναι πολύπλοκη. Είναι. Σαφώς είναι. Γιατί υπάρχουν όλα, όπως παντού. Τα τρανς άτομα σίγουρα δεν επιλέγουν αυτό το πράγμα. Το οποίο σημαίνει όμως από την άλλη ότι αν ένα τρανς άτομο θέλει να κάνει εξεργασία, γιατί αυτό γουστάρει, είναι επιλογή. Στη δική μας περίπτωση τώρα, λόγω όλου αυτού του καθεστώτος που υπάρχει τόσα χρόνια στην Ελλάδα, και δυσκολεύει μια, όπως αυτά που προείπα πριν, μια μετάβαση σε μια καλύτερη ζωή, δεν είναι επιλογή. Προσωπικά και από φίλες που έχω γνωρίσει και έχω κάνει τόσα χρόνια παρέα και γνωριμίες, εννοώ και στην πιάτσα και στους οίκους ανοχής και όλα αυτά, δεν ήταν επιλογή τα τρανς άτομα. Απλά κρίνοντας πάλι από τον εαυτό μου, σιγά σιγά θέλοντας και μη, το κάνεις δικό σου. Δηλαδή το ενστερνίζεσαι ότι αυτό έχω, δεν έχω κάτι άλλο, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι και η ηλικία τέτοια. Όταν πρωτοβαίνεις αυτή την εργασία, οπότε το θεωρείς ότι είναι κάτι δεδομένο. Και να πάρω ένα παράδειγμα σημερινό. Μας ήρθε ένα παιδί στο Red Umbrella πριν 3-4 χρόνια, πριν τον κορονοϊό, 4-5 χρόνια. Φαινόταν με γκέι παιδί, πολύ φιλιπρεπές, πολύ εξωτερικευμένη η ταυτότητά του, δεν ήξερε ακριβώς τι ήταν. Κάποια στιγμή κατάλαβα ότι είναι τρανς κορίτσι, το είδα μέσα από ανθρώπους που μίλησε, που ασχολούνται με αυτό. Και όταν άρχισε να γίνει το transition μέσα στη δομή, οπότε είχε μια ασφάλεια εκεί για να το κάνει, η πρώτη σκέψη που μου είπε εμένα προσωπικά στην αρχή, κρυφά εννοώ, ήταν πώς θα κανονίσω, πώς θα μπορέσω να τη βγάλω στη Συγκρού. Χωρίς να έχει εργαστεί ποτέ σε αυτό το τομέα, απλά υπάρχει αυτό το δεδομένο για τα τρανς άτομα. Θέλω να πω ότι ακόμα και τα ίδια τα τρανς άτομα εγκλωβίζονται σε αυτό το ρόλο που τους δίνεται, δυστυχώς. Δεν το παίρνεις, σου δίνεται. Οπότε είναι, αν μη τι άλλο, το λιγότερο άδικο να μην έχεις επιλογή, να θέλεις να σπουδάσεις, να μην μπορείς να σπουδάσεις, να μην αντέχεις όλο το αντίκρισμα μιας σπουδής στο σχολείο
το bullying, την κακοποίηση, όλα αυτά που έχουμε υποστεί άπειρες φορές. Και να λες δεν πάει στο διάλογο, δεν μπορώ άλλο, δεν αντέχω, δεν αξίζει τον κόπο, διότι μετά έρχονται και άλλες παράμετροι. Έρχεται ο στρατός. Κάτι που δεν μπορεί να το σκεφτεί κανείς. Τι μπορεί να είναι αυτό και τι κακοποιητική διαδικασία είναι μια τρανς γυναίκα, ένα τρανς κορίτσι σε εκείνη την ηλικία να πρέπει να πάει σε ένα στράτευμα με πάρα πολλούς φαντάρους μέσα, με πάρα πολλούς ανώτατους και να πρέπει να εξηγήσει τα αυτονόητα, τα οποία είναι δικά της αυτονόητα όμως και όχι των άλλων. Και εκεί οι τραγελαφικές ιστορίες και με τις τράπεζες τραγελαφικές περιπτώσεις για την ταυτότητα που δεν υπάρχει. Οπότε λες στο τέλος, θα κάνω αυτό. Γίνεται δικό σου, γιατί το έχεις χάσει στη μάπα το άλλο και ότι δεν γίνεται αλλιώς. Άρα, εκεί που είμαι, θα το κάνω όσο καλύτερα μπορώ. Χωρίς να αγγίξει τέλος πάντων προσωπικά μου, αυτό πώς το βίωσα εγώ. Δυστυχώς όμως, πολλές φίλες μου, πολλές γνωστές μου, πάρα πολλά παιδιά, πάρα πολλά, μιλάω για μεγάλο ρυθμό, έχουν αυτοκτονήσει, έχουν πεθάνει, έχουν δολοφονηθεί, γιατί η συνθήκη αυτή δεν αντιμετωπίζεται σχεδόν με τίποτα. Διότι δεν είναι επιλογή σου, πάνω σε αυτό που μου είπατε. Δεν είναι επιλογή ενός παιδιού, υποθέτω, δεν μπορώ να μιλήσω για όλα τα παιδιά. Από αυτά που ξέρω, να βγεις ξαφνικά και να είσαι έρμεο, ένα κορμί φρέσκο, με όνειρα, και να θες τώρα να πρέπει να διαπραγματευτείς τι, το σώμα σου, τα νιάτα σου, τα όνειρά σου, τις ελπίδες σου, τι. Εν πάση περιπτώσει, είπαμε, λίγο αλλάζουν τα πράγματα. Έχω δει, μάλιστα το είχα γράψει και άρθρο, για την κοπέλα που δουλεύει στο Μπλε Παπαγάλο, που ενθουσιάστηκα, δεν μπορείτε να φανταστείτε, στα παιδάκια έκανα, που είναι ένα τρανς κορίτσι και μάλιστα εμφανές το θέμα του τρανς εννοώ, γιατί και αυτό είναι άλλη πληγή, ότι δεν πρέπει να φαινόμαστε για να κυκλοφορήσουμε έξω, να φαίνεται τι είμαστε. Γι' αυτό είπε για το coming out, ότι μας χρειάζεται. Ήταν συγκλονιστικό ότι ένα κορίτσι τρανς να είναι αεράτο, να είναι, αφού περάσει το Γολγοθά της Κυφλή βέβαια, για να κατευθυνθεί εκεί και να δουλέψει. Έχω δει σε ένα δισκοπολείο ένα τρανς κορίτσι στα Εξάρχεια. Αυτά μόνο. Αλλά είναι κάτι. Η επιλογή λοιπόν, εκτός των τρανς ατόμων και εκτός του τράφικινγκ, όταν μια γυναίκα, γι' αυτό μιλάμε περισσότερο, ο λίγος πληθυσμός είναι γυναικείος, έχει να διαλέξει ανάμεσα σε μια εργασία, ας πούμε, να καθαρίζει σπίτια, που το θεωρώ πολύ έντιμο και πολύ ok. Και η άλλη επιλογή είναι να γίνει sex worker και διαλέγει το δεύτερο. Δεν είναι επιλογή. Επιλέγει το ίδιο και το διαλέξει. Εάν κάνετε μία βόλτα στο διαδίκτυο σε πλατφόρμες που είναι πιο, όχι απλές αυτές, που βάζεις μια αγγελία και λες θέλω να κάνω αυτό και τώρα μετά δεν δίνω τόσα, παίρνεις τόσα. Τα περισσότερα γραφεία που έχουν ανθρώπους, κοπέλες κυρίως που εργάζονται στο σεξ, πώς ξεχνάω τη λέξη στα ως έσκοτ είναι η πινακίδα, η ταμπέλα. Όλες είναι οι περισσότερες με δική τους επιλογή και βγάζουν πάρα πολλά χρήματα. Επιλέγουν με τι πελάτη θα πάνε όσο μπορεί να γίνει αυτό, γιατί σε καμία δουλειά τους με επιλέγεις. Σίγουρα υπάρχει και το άλλο κομμάτι, αυτό είπαμε, της εκμετάλλευσης, το οποίο δεν αφορά την εργασία στο σεξ εκτιμένο. Εκεί δεν θέλει το άτομο αυτό να εργαστεί, ούτε στη Μανολάδα ήθελε, ούτε σε ένα εργοστάσιο θέλει ένα παιδάκι να δουλεύει, να γίνει κορδαλιάστρα ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό εννοώ επιλογή. Το να βρεθεί σε μια κατάσταση που δεν έχεις δικαίωμα να πεις ότι δεν το θέλω αυτό γιατί δεν μ' αρέσει, για μένα είναι τεράστιο πλεονέκτημα. Είστε όλοι προνομιούχοι απέναντι μου. Όλοι. Γιατί έχετε επιλέξει τι δουλειά θα κάνετε. Γι' αυτό μιλάμε σήμερα. Για την εργασία. Αυτά. Αν θέλετε να ρωτήσετε οτιδήποτε, εδώ είμαστε.
ευχαριστούμε πάρα πολύ και την Άννα. Νομίζω πραγματικά ότι δεν υπήρχε καλύτερος τρόπος να ξεκινήσει το φεμινιστικό μας φεστιβάλ. Έχουμε μισή ωρίτσα περίπου για κουβέντα και ερωτήσεις και σχόλια. Όποια και όποιο θέλει μπορεί να ζητήσει το λόγο. Απλά να έρθετε εδώ για να ακουγόμαστε καλά. Ακούγουμε από εδώ. Ναι. Αν δεν ήθελα να ρωτήσω, υπάρχει ένα πρόγραμμα στο ΑΕΠ. Ναι. Ναι. Εννοείς το πρόγραμμα που εντάχθηκαν και τα τρανς άτομα μέσα, έτσι ώστε κάποιος εργοδότης να δηλώνει ότι έχει τρανς υπάλληλο και να παίρνει αυτό τα χρήματα από το κράτος. Αυτό είναι. Ναι. Ήθελα να σε ρωτήσω αν αυτό λειτουργήσε με κάποιο τρόπο. Αν πιστεύεις ότι είναι σωστό να υπάρχουν τέτοια προγράμματα, θα μπορούσε να γίνει σε άλλη βάση. Είναι πάρα πολύ καλή κίνηση, εννοείται και μετά και από αγώνα και αυτό έγινε. Από διακριτήσεις εννοώ να προσθεθούν και τα άτομα στο πρόγραμμα του ΑΕΔ. Αλλά δεν αλλάζει τίποτα, διότι είναι στο θέμα του εργοδότη αν θα προσλάβει ένα τρανς άτομο. Οπότε δεν βρέθηκε κανένας τέτοιος. Ένα άτομο βρέθηκε, η Ραφαέλα, αν την έχετε ακουστά, που λειτουργήσε με το πρόγραμμα του αυτό που αναφέρατε, αλλά δούλευε ήδη μαύρα σε αυτό το κατάστημα κάθε Χριστούγεννα και κάθε Πάσχα, γιατί ήταν εποχιακό κατάστημα. Οπότε δεν άλλαξε κάτι. Ενώ δεν το εκμεταλλεύτηκε ο εργοδότης να παίρνει τα χρήματα από το κράτος για να πληρώνει τον υπάλληλο, το οποίο αυτή είναι η ουσία του προγράμματος αυτού. Άρα είναι θέμα, ξανά επιμένω, παιδείας, έτσι ώστε ο κάθε εργοδότης να καταλάβει ότι πρέπει να κοιτάμε τις αξίες του ανθρώπου και τα προσόντα του και αν είναι καλός για αυτή τη δουλειά και όχι τι έχει στα σχέδια του ή στο στήθος του. Καλή ώρα που το έχω ανοιχτό. Δεν χάλασε το κουμπί. Άλλες σκέψεις, σχόλια, ερωτήσεις, διαφωνίες. Και παρατηρήσεις, Θέλω να πω κάτι πάρα πολύ μικρό, ότι απλά για να το πω, να το σαν γνώση, ότι πάρα πολλά μικρότερα άτομα σε ηλικία, τρανς, σπουδάζουν. Ήθελα να το πω, ότι μόνο αυτό να το πω, ότι έχω γνώση από άτομα που σπουδάζουν και είναι κορίτσια τρανς, είναι αγόρια τρανς. Για το πανεπιστήμιο μιλάμε. Ναι, σπουδάζουν κανονικά. Δεν ήθελα απλά να το πω για χαρά τελείως. Καλά έκανες, γιατί είναι πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Ότι όσο περνάει ο καιρός κάπως, παιδί και αυτό ίσως θα υπάρξει πρόβλημα στη συνέχεια full και το καταλαβαίνω. Αλλά όταν ξεκινάς με μια βάση ότι μπορώ και πρέπει, κάπως στη συνέχεια διεκδικείς κιόλας. Μην ξεχνάμε ότι και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την. Το είπα και εγώ πριν, αλλά εσύ το λες με μεγαλύτερη γνώση, αφού λες ότι το γνωρίζεις προσωπικά. Θα πρέπει φυσικά να χειροκροτήσουμε εσωτερικά ενώ αυτά τα παιδιά, διότι καταλαβαίνετε τι θα τραβήξουν σε αυτά τα σχολεία και σε αυτές τις... θα είναι οι επόμενοι ακτιβιστές εν αγνία τους, δηλαδή χωρίς να θέλουν να προτάξουν κάτι τέτοιο. Αλλά είναι προς τιμή τους, βέβαια. Ναι, κορίτσι. Έλα να... Είμαι αρκετά πρωτόφωνο. Οκ. Λοιπόν, στον αντίποδα αυτό που είπαμε πριν τώρα, ότι σπουδάζουν πολλά τρανς άτομα, οπότε θα γίνει ένα πρώτο βήμα για να μπουν στην αγορά εργασίας με εφόδια. Και εγώ το πρώτο πρόβλημα, δηλαδή και αυτό ξέρουν όλοι. Το θέμα είναι ότι εγώ αυτή τη στιγμή έχω δύο φίλες τρανς γυναίκες, οι οποίες αποφάσισαν να κάνουν το transition σε μια ύστερη ηλικία, από τα 40 και έπειτα. Είναι και οι δύο εξειδικευμένες στη δουλειά τους, με σπουδές, με εφόδια, με γνώσεις, με γλώσσες πολλές, με εμπειρία. Οι δύο αυτή τη στιγμή δεν έχουν να φάνε. Η μία πλέον δεν έχει να πληρώσει τον νίκη της. Συντίζεται εθελοντικά. Και θέλω εσείς να μου πείτε πώς το βλέπετε αυτό. Δηλαδή ένας άνθρωπος που είναι σε αυτή τη θέση μπορεί να επιβιώσει ακόμα και με σπουδές. Δηλαδή η νεότερη γενιά των τρανς παιδιών. Τι έχει να προτείνει. Να αφήσουμε λίγο να γίνει κουβέντα και στο τέλος μπορούμε να λύσουμε. Να μιλήσω εγώ στο τρανς παιδί που σπουδάζει αυτή τη στιγμή. Αλλά μάλλον έρχομαι
σε αντίθεση με αυτό που είπατε, σε σχέση με το που δεν χρειάζεται να κάνουμε coming out. Γιατί εγώ μάλλον δεν είμαι το άτομο που φαίνεται ότι είμαι trans. Είναι το αν θα πω, ας πούμε, το ότι είμαι non-binary συγκεκριμένα, είναι μια δική μου επιλογή και σε αυτή τη φάση της σχολή μου δεν το κάνω, δεν νιώθω αρκετά άνετα. Και δεν έχουμε, ας πούμε, και νομική επιλογή ως non-binary άτομα, ας πούμε, για να το δείχνει κάπου αυτό. Οπότε είναι μια περίεργη κατάσταση να βρισκόμαστε. Και θέλω να μιλήσω και επειδή μίλησε και η Κατερίνα και γενικά έχουμε και άλλες εκπαιδευτικούς στο πάνελ, να μιλήσω και εγώ ως μελλοντικός εκπαιδευτικός. Ελπίζω, γιατί όσοι είμαστε τώρα σε αυτή τη φάση σε καθηγητικές σχολές ξέρουμε ότι υπάρχει το θέμα της επάρκειας, ελπίζω να μην περαστεί για ακόμα μια φορά. Ότι έχουμε, ας πούμε, κάποιες επιλογές βγαίνοντας από μια σχολή καθηγητική για να διδάξουμε, που είναι είτε να είμαστε στο δημόσιο, σε αυτή την περίπτωση ξέρουμε ότι μάλλον θα πρέπει να πάμε στην επαρχία, αλλά όχι ότι και στην Αθήνα ως τρανς άτομα θα έχουμε πολύ διαφορετική αντιμετώπιση. Είτε μπορούμε να δουλέψουμε με εξαρτημένη εργασία σε κάποιο φροντιστήριο, σε ιδιότητες που μπορεί να είναι οριακά και χειρότερα από το δημόσιο, ανάλογα με το που θα πέσει. Είτε αν είσαι σχετικά προνομιούχος, έχεις τη δυνατότητα να κάνεις δικά σου ιδιαίτερα, αλλά αυτό προϋποθέτει συνήθως είτε να έχεις ένα χώρο, να έχεις το δικό σου φροντιστήριο, το δικό σου γραφείο, είτε να μπορείς να τρέχεις σε όλη την Αθήνα για να πηγαίνεις εσύ στα σπίτια των παιδιών. Που αυτό καταλαβαίνω και με το πώς είναι τα μέσα σήμερα, δεν υπάρχει τίποτα. Πόσο δύσκολο είναι, πόσο χρόνο σου τρώει από το χρόνο εργασίας σου, γιατί δεν προβλέπεται φυσικά η μεταφορά στην πληρωμή, ενώ θα έπρεπε. Αν έχεις αμάξι που είναι και αυτό πάρα πολύ δύσκολο, έχουμε και εμείς πολύ περιορισμένες επιλογές. Μετά πάλι ως εκπαιδευτικός θα ήθελα να γίνω βασικά και αυτό που είπε η Μαρία Κεφαλά, για το ότι θέλεις, αν είσαι σε ένα σχολείο, θέλεις ως ΛΟΑΤΚΙ άτομο να ανεβάσεις και τα παιδιά, γιατί προσφέρεις και μια παιδεία, εφόδια για το μέλλον, την επόμενη γενιά κάπως, να δώσεις ένα θάρρος, μια αγωνιστικότητα. Αλλά ποια είναι η δυνατότητά σου να το προσφέρεις αυτό, όταν και εσύ πρέπει να περιορίσεις την ταυτότητά σου, να την αποκρίνεις. Και αυτό σκέφτομαι τον αγαπημένο μου φιλόλογο, όταν ήμουν στο Λύκειο, που ήταν κρυφά, αλλά φαινόταν ότι ήταν λεσβία. Φαινότανε και στους άλλους, γιατί και η ίδια μου η μητέρα, ας πούμε, το ρωτούσε ότι αυτή φαίνεται, ελπίζω να μην είναι παιδόφιλη, κλασική ρητορική, ειδικά στην επαρχία. Και σκέφτομαι και την σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, η οποία δεν προβλέπεται στα σχολεία. Τώρα νομίζω ότι κάτι πάνε να κάνουν, δεν το έχω παρατηρήσει, αλλά εμείς τότε δεν είχαμε. Ήταν η πρωτοβουλία του σχολείου μας που μας είχαν κάνει, ας πούμε, ένα σεμινάριο. Και φυσικά βγήκανε και μιλήσανε μόνο για στις heteronormative σχέσεις. Και εγώ που ήμουνα λίγο εριστικό άτομο και πάντα ήθελα να ακούω, είμαι σε φάση, ναι, αλλά θα μας πείτε, ας πούμε, για ομοφυλόφιλους, λεσβείες, αυτά, γιατί πολλοί και αυτοί μπορεί να υπάρχουν άμεσά μας. Φυσικά μας είπανε ότι αν είσαι γκέι άντρας, είναι πολύ πιθανό πολύ σε έτσι να το κάνεις. Οι λεσβείες, δεν κάνουν και σεξ παιδιά, εντάξει, δεν θα πάθουν τίποτα. Τέλος πάντων, αλλά μετά από αυτή τη δικιά μου, ας πούμε, παρέμβαση, αυτή η καθηγήτρια, η πολύ αγαπημένη μου, η κυρία Μαρία, άρχισε να μου βάζει τα rainbow αυτοκόλλητα στο βράδυο. Οπότε... Σε κατέστρεψε, δηλαδή. Σε παρέσει. Αλλά νιώθω ότι και εγώ έκανα ένα καλό σε αυτή τη γυναίκα που ένιωσε αυτή τη χαρά. Αλλά και αυτή έκανε σε μένα ότι υπάρχουν άνθρωποι που έχουν μια δυνατότητα, έχουν ένα μέλλον ίσως. Οπότε αυτά ήθελα να πω, τώρα νομίζω είπα πλεκίδες, δεν ξέρω. Όχι, δεν είπες πλεκίδες. Πολύ το βρει, Βανεσά. Πολύ ωραία. Αυτό είναι ελπίδα, ρε παιδί. Αυτό είναι πράγμα. Θα τα αφήσω γιατί είναι πολύ ψηλή και δεν... Βάζει με στρεβολεμιά σου. Έπεσε σαν το διάλογο στο παιδί πριν. Λοιπόν,
Είπαμε εδώ τόση ώρα, φαίνομαι, δεν φαίνομαι κτλ. Αυτό είναι ένα πλεονέκτημα που συνήθως τα non-binary trans άτομα έχουν και τα καθιστά λίγο στην ίδια προνομιακή θέση και τα καθιστά στην ίδια προνομιακή θέση με τα υπόλοιπα ΛΟΑΤΚΙ άτομα πέραν του ΤΑΦ, του τρανς. Το οποίο, όπως πολύ σωστά είπε η Άννα, εμείς δεν έχουμε το περιθώριο του ΛΑΠΑ. Δηλαδή η ΛΑΠΑ είναι μια πολυτέλεια την οποία μπαίνεις, βγαίνεις, τα τρανς άτομα και ειδικά τα binary τρανς άτομα δεν την έχουμε. Και ακόμα αν θέλετε περισσότερο οι τρανς γυναίκες, έτσι. Είναι πιο ναι, είναι ακριβώς. Από εκεί και πέρα. Να συμπληρώσω κάτι εδώ. Δείτε παραδείγματος χάρη σε αυτά που λέω και λέει και η Βανέσσα τώρα που φαντάζομαι θα συμφωνεί. Πόσα τρανς αγόρια υπάρχουν. Υπάρχει μια σε πολλά εισαγωγικά έξαρση αυτού της περίπτωσης, το οποίο είναι για μένα ελπιδοφόρο φυσικά και καλό. Να δείχνουν τα παιδιά τι γουστάρουν και τι θέλουν να είναι στη ζωή τους. Πόσο όμως εύκολα ενσωματώνονται στην κανονικότητα και δεν φαίνονται και δεν βγαίνουν να μιλήσουν και πολύ καλά κάνουν έτσι αισθάνονται. Είναι όμως ένα φαινόμενο που παρατηρείται. Ότι λόγω της πατριαρχίας αισθάνονται πιο ασφαλή μέσα σε ένα χώρο που είναι πιο ασφαλή. Γι' αυτό και το κάνουμε. Απλά έτσι μου ήρθε τώρα σαν παρατήρηση, γιατί η τρανς γυναίκα είναι πιο... Είναι πολύ πιο εμφανής η περίπτωση, είναι η υπερβολή, είναι το μαλλί, είναι όλες αυτές τις λεπτομέρειες που φαντάζεστε και ξέρετε. Συμφωνώ απόλυτα, γι' αυτό και επίσης μιλώντας... Όχι, δεν το κατηγορούμε, απλά το παραθέτουμε χάρη της συζήτησης. Λοιπόν, επίσης θα ήθελα να καταθέσω λίγο την προσωπική μου εμπειρία, δύο πολύ σημαντικές προσωπικές εμπειρίες όσον αφορά το εργασιακό, μιλώντας συνεπικουρικά απέναντι σε αυτό που είπες για την επιλογή και τη μη επιλογή, έτσι. Λοιπόν, η μία ήταν πριν από χρόνια, ως τεχνίτρια νυχιών, όταν πήρα να δουλέψω σε ένα κομμωτήριο στο Βύρωνα, που πέρασα 3 δοκιμαστικά, που συνήθως οι άλλες περνούσαν ένα δοκιμαστικό για να πάρουν τη δουλειά. Εγώ πέρασα 3, πήρα τη δουλειά, δεν έμεινε ευχαριστημένη από το εργασιακό περιβάλλον και όταν παραιτήθηκα ήταν ότι δεν φταίς εσύ, φταίω εγώ που σου έδωσα τη δουλειά. Έτσι, δηλαδή μου έκανε μια χάρη, ξέρω εγώ. Η δεύτερη ήταν φέτος το καλοκαίρι. Ναι, ακριβώς, δεν φτάνει που σου δίνουν δουλειά, έχεις και πετύσει το πάνω, συμπεριφέρομαστε και καλά. Αυτό βίωσε και φέτος το καλοκαίρι, δουλεύοντας σε ένα ξενοδοχείο στη Κεφαλονιά σεζόν, που καταστρατήγησαν όλες τις εργασιακές συνθήκες, κάθε είδους συμφωνία που έχουμε κάνει πριν πάω για δουλειά, για 8 ώρο, για ωράριο, για χρήματα, για τα πάντα και τα πάντα. Συμβαίνει σε πολλούς ανθρώπους. Φυσικά αυτό, φυσικά συμβαίνει, μπορεί να συμβαίνει και σε εσείς και ότι εσείς straight, έτσι. Αλλά όταν εγώ έκανα παράπονο και είπα δεν είναι ok, γιατί άλλα πράγματα έχουμε συμφωνήσει, σου έχω κάνει παράπονο και δεν το αντιλαμβάνεσαι. Άρα εγώ θα σταματήσω, γιατί δεν μπορώ να συνεχίσω να δουλεύω 10 και 12 ώρες και να παίρνω τα λεφτά του 8ωρου. Η απάντηση ήταν δηλαδή δεν σου αρκεί που δουλεύει σε ένα περιβάλλον στο οποίο σε αποδέχεται. Θα πρέπει να προσκυνάμε. Θα πρέπει να προσκυνάμε. Λοιπόν, αυτά ήθελα να καταθέσω. Άρα πολλές φορές η εργασία στο σεξ για τις τρανς γυναίκες είναι ο μονόδρομος, όχι η επιλογή. Και αυτό είναι ένα πράγμα που πρέπει να καταπολεμήσουμε το κίνημα και ως ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και όπως όλα αυτά. Αυτά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω και κάτι προσωπικό κι εγώ που δεν είναι όλα μαύρα όπως λέμε. Υπάρχουν και εξαιρέσεις, είπαμε και να, το παιδί μας συνέφερε εδώ. Τα τελευταία χρόνια έχω σταματήσει την εργασία στο σεξ και ασχολούμαι με αναβαλαιώσεις επίπλων, διάφορα έργα και αυτά. Ομολογουμένως, δεν έχω την περίεργη αντίδραση από κόσμο ως προς την ταυτότητά μου, δηλαδή να με κοιτάξουν περίεργα, προφανώς γιατί με γνωρίζουν κάποιοι άνθρωποι. Είναι ένα, και αυτό είναι προνόμιο, εισαγωγικά είναι. Παίζει ρόλο και αυτό. Αλλά γενικά δεν έχω παράπονα. Δηλαδή θέλω να πω ότι αυτό το περιβόητο, εγώ θεωρώ ότι η κοινωνία είναι έτοιμη. Παρόλο που βλέπουμε αυτή την έξαρση των ακροδεξιών στοιχείων και όλο αυτό που γίνεται αυτός ο χετός που μυρίζουμε και διαβόμαστε κάθε μέρα. Αλλά υπάρχει και από την άλλη πλευρά ένα κομμάτι μεγάλο
καλή ώρα, που είναι πολύ πιο... Και αυτή τη λέξη δεν την έχω βρει ακόμα. Δεν θέλω να τα πω δεκτική ή μας επιτρέπουν ή μας... Δεν έχω βρει λέξη ακόμα τόσα χρόνια. Πώς? Να, πολύ ωραίο αυτό. Συντονισμένη, μάλιστα. Ευχαριστώ. Το κρατάω. Είναι υπέροχο, μπράβο, μπράβο. Να είστε καλά. Ωραία. Έχουμε χρόνο για έτσι λίγα ακόμα σχόλια πριν κλείσουμε και πριν πάρουν τον λόγο και καλεσμένους με το κλείσιμο. Ήθελες να... Αν θέλεις να πεις κάτι, ναι. Γεια σας, εγώ είμαι η Δονή, she, they pronounce, trans non-binary. Εγώ ήθελα να φέρω παραπάνω την εικόνα από το κομμάτι από το τρανς και εργασία της ομάδες ανθρώπων που είναι κάπου στα 17-20, κάπου εκεί, στην ομάδα στην οποία ήταν και εγώ αυτή τη στιγμή. Και για να μιλήσω για την συνεργασία για αυτές τις ηλικιακές ομάδες αυτή τη στιγμή στην παρούσα πολιτική και κοινωνική φάση. Ως τρανς υλικότητα και ως τρανς άτομο γενικώς, έχω βιώσει τον απόλυτο αποκλεισμό από την αγορά εργασίας αυτή τη στιγμή που αναφέρεται ότι είμαι ένα τρανς άτομο. Και έχω ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα, επειδή το θέμα, το πόσο λέξη κλειδί και λέξη ταμπού είναι η λέξη τρανς σε πάρα πολλά άτομα στον χώρο εργασίας, είναι επειδή όταν εγώ παίρνω τηλέφωνα για θέσεις εργασίας και επειδή πάρα πολλοί κόσμοι με περνάει η κοπέλα λόγω της φωνής. Και μετά όταν με ρωτάνε, και μετά όταν τους αναφέρω αν είναι LOATK friendly ο χώρος εργασίας. Και μου λένε γιατί λόγω ρωτάω κτλ. Ξέρω ότι είμαι τρανσθηλικότητα και ήταν κοπέλα. Και μου λένε ότι. Και trigger warning εδώ. Μου λένε ότι όχι, εμείς είμαι κανονική κοπέλα στον χώρο εργασίας. Δεν είμαι τρανς κοπέλα, είμαι κανονική κοπέλα. Οπότε υπάρχει ακόμη και τώρα αυτός. Και αυτό το έχω ξέρει συγκεκριμένα σε έξω, όπου είχα δηλώσει για θέσεις εργασίας και μου είχαν πει ότι είμαι κανονική κοπέλα για τη θέση της πολίτριας. Σε αυτό. Οπότε ακόμη και τώρα συνεχίζει αυτό και όταν δεν βιώνουμε τον αποκλεισμό από το χώρο εργασίας, δυστυχώς μια άλλη εμπειρία που βιώνουμε και δεν ξέρω για ποιο λόγο αυτό που ξεποτά στη υλικότητα τουλάχιστον είναι η εμπειρία της ευτυχοποίησης που βιώνουμε στον χώρο εργασίας. Ξέρω πάρα πολλές περιπτώσεις από άλλες τρανς γυναίκες που μου έχουν πει ότι την ώρα της συνέντευξης για δουλειά, μόλις μαθαίθηκε ότι η κοπέλα ήταν τρανς, υπήρχε αυτή η αντικειμενοποίηση του σώματός της και ότι τι χειρουργία έχεις κάνει, τι δεν έχεις κάνει, πώς μοιάζεις έτσι, είναι αυτά δικά σου, τα έχεις προσθέσει και από εκεί πέρα υπάρχει πάρα πολλής χώρος για σεξουαλική κακοποίηση που γίνεται από τους εργοδότες στα τρανς σώματα όταν πάνε να ζητήσουν για εργασία. Και όλοι αυτοί θεωρητικά είσαι ελευθέρων ηθών αφού είσαι τρανς, δεν είναι? Ναι, αυτό δηλαδή ότι χρωστάμε να δώσουμε στους εργοδότες μας το σώμα μας πέρα του μάτς εργασίας, επειδή είμαστε αυτό το exotic πράγμα που υπάρχει πέρα από το βάσμα της κανονικότητας. Και πέρα από αυτό το κομμάτι της εργασίας, γενικότερα χρειάζεται να ανοίξει μια μεγαλύτερη συζήτηση πάνω στο πώς και τα τρανς άτομα στη ηλικία των 20 και κάπου εκεί πέρα βιώνουν το κομμάτι της εργασίας πλέον. Και να δω εδώ η μεγάλη έμφαση ότι προφανώς αναγνωρίζω και το βήμα πάρα πολλών τρανς γυναικών που έχουν έρθει πριν από μένα και που έχουν κάνει και έχουν διανύσει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό με έναν τρόπο και με συνθήκες που ήταν πάρα πολύ δύσκολες με τη εξεργασία του δρόμου και την βία που έρχονταν από αυτό. Εγώ φέρνω το κομμάτι ως ένα άτομο το οποίο βιώνει τη εξεργασία ψηφιακά. Από αυτό το κομμάτι, δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να θεωρηθεί προνόμιο ή όχι το κομμάτι του βιώνει ψηφιακά. Είναι πιο ασφαλές, τίποτα περισσότερο. Είναι πιο ασφαλές και παρόλα αυτά συνεχίζει να υπάρχει ένα στίγμα και μια απόλυτη άγνοια πάνω στο κομμάτι αυτό. Και από εκεί πέρα χρειάζεται να δοθεί και η έμφαση στο πώς πλέον όλα τα τρανς σώματα βρίσκονται στο κομμάτι της εργασίας, τρανς άνδρες, τρανς γυναίκες, τρανς non-binary άτομα και πώς και η έλλειψη ορατότητας και σε άλλες ομάδες. Δηλαδή είναι αυτό που έχω ακούσει και ουσιαστικά έχω ακούσει ότι οι τρανς γυναίκες υποφέρουν λόγω αυτής της μεγάλης λανθασμένης και παραπληροφορημένης ορατότητας, ενώ οι τρανς άνδρες και τα τρανς non-binary άτομα υποφέρουν από την έλλειψη, από την απόλυτη έλλειψη ορατότητας πάνω στα σώματά τους. Σε σημείο που πάρα πολλά άτομα όταν πηγαίνουν στα νοσοκομεία, τρανς άντρες πηγαίνουν και τους παιδεύουν για τρανς γυναίκες και δεν ξέρουν πώς μπορούν να τους βοηθήσουν στο κομμάτι της υγειονομικής περίθαλψης.
Οπότε αυτό είναι νομίζω γενικότερα τη συζήτηση που πρέπει κάπως να ανοίξουν και το πώς να γίνει αυτή η γεφύρωση ανάμεσα σε διάφορες γενιές των τρανς ατόμων, πάνω σε διάφορες δείγματα όπως η εργασία, η σεξεργασία και γενικότερα πώς υπάρχουμε και πώς καταλαμβάνουμε τους χώρους των σχολείων και τους υγειονομικούς χώρους. Αυτό. Πάρα πολύ. Υπάρχει χρόνος για άλλο ένα σχόλιο. Ράνια. Θα ανακλείψει ένα σχόλιο η καθημερινά. Πραγματικά ένα πολύ μικρό σχόλιο. Την ευγνωμοσύνη θέλω να εκφράσω σε όλο το πάνελ, γιατί έτσι όπως έγινε η κουβέντα, αισθάνομαι πραγματικά και προσωπικά και τώρα και συγκεκριμένη, πιο δυνατή και καταλαβαίνω τι σημαίνει αυτό που λέμε, βιωματικά το καταλαβαίνω, το πιστεύω και κάτι για προσεγγίσει. Τι σημαίνει αυτή η συμμαχία, η δυνατή ανάμεσα στη ΛΑΚΚΙ και στις φεμινίστες. Θέλετε να πάμε ανάποδα να κάνει καθημερινά ένα σχόλιο για το κλείσιμο? Δεν υπάρχει κάτι άλλο, υπάρχει κάποιο άτομο που νιώθει ότι θα ήθελε να πει κάτι και δεν είχε το χώρο ή το χρόνο? Αν νιώθει ότι αν δεν το πει θα σκάσει. Ναι ρε παιδί μου. Άλλο όχι, εντάξει, θα πούμε για μετά. Εγώ συγκινήθηκα με την κυρία, πολύ, το έχω και εύκολο. Ευχαριστούμε πολύ για αυτό. Το μόνο σχόλιο που έχω να πω είναι αυτό που λέω πάντα, ότι αν ο κόσμος ήταν όντως ανοιχτά πολύχρωμος, θα ήταν ένας πολύ πιο όμορφος κόσμος. Καταρχάς ήταν πολύ σημαντικές οι ιστορίες που ακούστηκαν, που έφεραν κοντά ένα παζλ από διαφορετικές όψεις της καταπίεσης λόγω σεξουαλικού προσανατολισμού και ταυτότητας φύλου και που άγγιξαν από το πώς θα ζεις αυτά τα πράγματα καθημερινά και πώς προσπαθείς να απαντήσεις, να βρεις διέξοδο. Κρατάω από όλα τα φοβερά πράγματα αυτό που είπε η Κουρμπού προηγουμένως, η κοινωνία είναι έτοιμη παρά την έξαρση ακροδεξιών στοιχείων. Το θεωρώ σημαντικό γιατί παλιά ακούγαμε «Μα η κοινωνία είναι πίσω, αυτή η κοινωνία είναι συντηρητική και άρα γιατί θέλετε να κάνουμε». Εγώ η περιγραφή μου είναι ότι αυτή τη στιγμή είναι μια πολύ πολλωμένη κατάσταση. Δηλαδή υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο τραβιέται στην ακροδεξιά γιατί είναι αυτό το οποίο ψάχνει από τεποπαίους τρόπους μέσα σε μια τεράστια οικονομική, κοινωνική, περιβαλλοντική κρίση που την περιέγραψε στην εισαγωγή της η Μαρία Κεφαλά προηγουμένως που ζούμε. Δηλαδή αυτό αισθάνομαι, ότι η κοινωνία πολλώνεται ανάμεσα σε ένα τέτοιο κομμάτι, αλλά νομίζω ότι είναι πιο μεγάλο ένα κομμάτι το οποίο λέει ότι στο διάολο δεν θα τους αφήσω. Και νομίζω ότι εκεί πέρα είναι που πρέπει να αρχίσουμε να αναζητάμε τις συμμαχίες, τις συνέργειες, το ότι αφού δίνοντας space και φωνή και αναδεικνύοντας όλα αυτά τα κομμάτια της όψης που είναι πραγματικότητα όμως, είναι η ζωή των ανθρώπων που υφίσταται την καταπίεση, να βάλουμε το πώς ξεκινάμε αυτό το πράγμα να το αλλάξουμε. Δεν είναι εύκολο και γι' αυτό λέω ότι χρειάζονται συμμαχίες, γιατί δεν φτάνουμε εμείς. Αυτό είναι το πρώτο βήμα, ότι είμαστε εδώ και βλέπουμε τις φωνές. Και να πω ότι έχουν αλλάξει πράγματα προς το καλύτερο, όχι όμως για να είμαστε ευχαριστημένοι. Το ότι βρισκόμαστε εδώ πέρα και δεν αντιμετωπίζετε αυτό σαν ένα πράγμα εξωτικό. Τώρα στον πειρασμό να σας πω κάποτε υπήρχε ένα ανέκδοτο το οποίο πριν χρόνια, το οποίο περιέγραφε την κατάσταση. Είναι ένα φτωχό παιδί που κάνει coming out στον πατέρα του και του λέει «Παπά, είμαι γκέι». Και του λέει ο πατέρας του «Έχεις σπάσει την εικόνα, δεν έχω σπάσει, είσαι κομμόδιστρος, έχεις λεφτά, έχεις αμάξι, έχεις αυτό». Λέει «Όχι, δεν είσαι γκέι αγάπη μου, παλιά αδερφή είσαι». Αυτό ήταν το βάθος το οποίο εκεί εξαντλείται το βάθος, γιατί αυτά τα ζητήματα ήταν εξωτικά. Ήταν και μόνο το να βγεις έξω. Υπάρχει ένας κίνδυνος, δεν είναι να πούμε τώρα χαιρόμαστε, αλλά είναι τα προχωρήματα που έχουμε κάνει μαζί. Που αυτά τα πράγματα τα έχουν βγάλει και συζητιούνται ανοιχτά
και έχουν βάλει ολόκληρα κομμάτια τα οποία βγαίνουν στον δρόμο ή δεν βγαίνουν στον δρόμο, αλλά θέλουν να το παλέψουν αυτό το πράγμα. Το να φέρουμε αυτά τα κομμάτια κοντά, μέσα από μια και κατανόηση αλλά και τις δράσεις τις οποίες το ένα θα προστατεύει το άλλο. Και άρα θα χτίσουμε απέναντι στη λογική του κανιβαλισμού, της κρίσης του αποδιαπητέου τράγου που θέλει να μας βάλει οι ακροδεξιά και οι φασίστες, χρειάζεται να βάλουμε μια απάντηση που είναι ότι δεν τους αφήσουμε. Και εδώ πέρα η ίδια η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα έχει να παίξει ρόλο, γιατί ακριβώς δεν είναι ένα πράγμα έξω, είναι κομμάτι του κινήματος, έπαιξε ρόλο. Και άρα, ναι, κλείνω βλέποντας ότι είναι μια καλή αρχή το να βρισκόμαστε και να συζητάμε και να ακούμε το ένα το άλλο. Έχουμε πράγματα να κάνουμε και θα είναι μόνο η αρχή για να έχουμε καλύτερη απαντήσεις από τη μεριά μας. Δεν έχω να πω κάτι φοβερό. Ευχαριστώ που είμαστε σήμερα εδώ. Είναι και συγκινητικά εκτός των άλλων. Και μόνο να πω ότι στην αρχή είπα αυτή την κρίνια να είμαστε τα ΛΟΑΤΚΙ, οι θεματολογίες στα φεστιβάλ να μπαίνει σε prime time, αλλά η πιο μεγάλη σημείωση και μια ευχή είναι να μην χρειάζεται κάποια στιγμή να είμαστε εδώ, ούτε να συζητάμε γι' αυτά, να είναι αυτονόητο. Ελπίζουμε ακόμα, παρά τα όσα γίνονται γύρω μας, ελπίζουμε. Θα ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να σου πω επίσης ότι είμαστε σε όλα τα πάνελ, έχουμε καταλάβει όλα τα πάνελ και τα που ξεκινάνε τώρα σήμερα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Νομίζω ότι η συζήτηση ήταν πάρα πολύ πλούσια, μας φτιάχνει, μας ανοίγει μια νέα περίοδο και στη συνέλευση που πρέπει να συγκεντρώσουμε αυτές τις εμπειρίες, να τις γράψουμε, να βρούμε έναν τρόπο να βγουν εκεί έξω, να γίνουν αυτό το 99% για το οποίο παλεύουμε. Και εγώ συμμερίζομαι τη συγκίνησή σου και άλλων ανθρώπων που βλέπω εδώ πέρα και νιώθω έτσι και πιο δυνατή και πιο δυνατή πολιτικά και προσωπικά και ως φεμινίστρια και ως λεσβία και ως αριστερή και ως μέλος της συνέλευσης 8 Μάρτη και περήφανη πάρα πολύ. Θέλω να πω ένα τελευταίο πράγμα για να πάρει, ας πούμε, να συνεχίσει, ας πούμε, τη ζωή του αυτό το φεστιβάλ. Είπε η Άννα, το είπε και η Άννα, το είπε και η Μαρία Μαλουτρόπου και η Δήμητρα, ότι δεν συνηθίζονται αυτές οι συζητήσεις σε φεμινιστικά πάνελ. Η συνέλευσή μας αντιλαμβάνεται, βλέπει το φύλο σε πληθυντικό αριθμό, τα φύλλα και σεξουαλικότητες. Δεν υπάρχει ένας τρόπος να είναι κάποια γυναίκα, δεν υπάρχει ένας τρόπος, έτσι. Δεν προσεγγίζουμε καθόλου, ας πούμε, ουσιοκρατικά και κλειστά αυτό το υποκείμενο της αλλαγής, αυτό το υποκείμενο το οποίο πιστεύουμε πραγματικά ότι μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Είπε κάτι πάρα πολύ σημαντικό επίσης η Δήμητρα, ότι να σταματήσουμε να λέμε πια τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα και τα άλλα κινήματα και το εργατικό κίνημα. Είμαστε κομμάτι του εργατικού κινήματος και νομίζω ότι αυτό το πάνελ είναι μια πάρα πολύ καλή αρχή. Αυτά και από μένα. Να σας πω έτσι λίγο τι έρχεται στη συνέχεια. Θα ακούσουμε σε λίγο μια παρέμβαση χαιρετισμό από το Σύλλογο Ελληνών Αρχαιολόγων που μας φιλοξενεί σήμερα, από την Όλγα Σακαλή, που είναι πρώην πρόεδρος του Συλλόγου. Παράλληλα ξεκινάει και το workshop παρουσίασης της κριτικής συλλογής ο Γοργόνος του Σπύρου Χερέτη και ο Μέσα. Και λίγο πιο μετά, σε κάνα μισάωρο, θα ξεκινήσει εδώ και η δεύτερη κεντρική συζήτηση της ημέρας με τίτλο «Οι φεμινιστικές διεκδικήσεις στον κόσμο της δουλειάς. Συλλογικές συμβάσεις και επαγγέλματα γένους στηρικού». Θα το πιάσουμε από εδώ που το αφήσαμε για να δούμε τι άλλο μπορούμε να πούμε και νομίζω ότι η επόμενη συζήτηση πρέπει να λάβει υπόψη της και αυτή. Μην μπουν μόνο για τα τρανς άτομα, γιατί πάλι θα μιλάνε μόνο γι' αυτό. Θα μιλάνε μόνο γι' αυτό. Να μιλάμε μόνο γι' αυτό. Νομίζω ότι χρειάζεται να δοθεί αυτός ο χώρος. Αυτά, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό μας φεστιβάλ.